Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε? Φαινόταν ο Στέλιος πριν και έφυγε. Λοιπόν, να το, μπαίνει, βγαίνει. Δεν μιλάω σε κανέναν. Μιλάει σε κανέναν. Μ' ακούτε, με βλέπετε? Στο YouTube θέλω να ξέρω. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όσους μπαίνουν και στο TikTok. Στο YouTube δεν ξέρω αν... Πιο δυνατά, πιο καθαρά. Ωραία. Λοιπόν, στο YouTube μ' ακούτε. Ναι, δυνατά και καθαρά. Ωραία, τέλεια. Τέλεια. Και με βλέπετε, τους έφτιαξα όλους από καλησπέρα στο TikTok. Τι κάνετε? Καλησπέρα και στο YouTube. Έδιωξα το Στέλιο από το σαλόνι, τους έδιωξα όλους. Λοιπόν, καλώς ήρθατε, καλώς ορίσατε. Καλησπέρα Σπυράκο, Άλκη, Κωνσταντίνα. Μιλάω τώρα στο YouTube. Παναγιώτη, Μαρία. Καλησπέρα Φίνιξ. Καλησπέρα, καλησπέρα Σταύρο μου. Κάτσε να κατέβω εγώ τη λίστα εδώ. Καλησπέρα Έλλη. Καλησπέρα, καλησπέρα στην Άννα και στο Διογέννη. Κατερίνα. Καλησπέρα Μαράκι μου. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν. Καλησπέρα. Λοιπόν. Γεια σου Μέρλιν. Γεια σου Βίκη. Και η Ιωάννα. Λοιπόν, έχω ανοίξει και YouTube στο Κάθριν Σορίλος, όσοι θέλουν να έρθουν στο YouTube, όχι στο Oracle Whisper, στο Κάθριν Σορίλος και στο TikTok. Σε λίγο θα ξεκινήσουμε. Θα βάλω και το γυαλί. Εδώ. Για να βλέπω την καβαμάρα μου, γιατί δεν βλέπω τίποτα. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Έχουμε ωραίο μάθημα σήμερα. Πώς θα φτιάχνουμε... Τι είναι το νερό? Αυτό θα πάει σε 2 κομμάτια. Καλησπέρα Ιωάννα μου. Λοιπόν, αυτό θα πάει σε 2 κομμάτια. Θα πάει το φεγγαρό νερό, οι διάφορες φάσεις της σελήνης. Κάτσε να φέρω κάτι που θέλω εγώ. Μπράβο ρε Κωνσταντίνα. Κάτσε να φέρω κάτι που θέλω. Μισό λεπτάκι. Ωραία, το έφερα και εγώ αυτό. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τα πάντα θα πούμε σήμερα για το νερό, τι κάνει το νερό, η φύση του νερού. Καλησπέρα Ενσή, καλησπέρα Έρη μου, καλησπέρα Άννα μου. Λοιπόν, τις φάσεις της σελήνης, θα τις πούμε όλες. Τι είναι το νερό, σε τι χρησιμεύει στον άνθρωπο και τις διάφορες φάσεις της σελήνης και τα 12 διαφορετικά, οι 12 διαφορετικοί μήνες με τους πανσέλινους και τι αντιπροσωπεύει κάθε πανσέλινος. Πάμε. Λοιπόν. Καλησπέρα Σόφη μου, καλησπέρα. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε, μιας και είμαστε εδώ. Το νερό είναι κάτι περισσότερο από μια απλή ζωτική αναγκαιότητα στον άνθρωπο. Κατέχει βαθιά πνευματική σημασία και μεταφυσικές ιδιότητες που μπορούν να βοηθήσουν στη θεραπεία και την ευεξία του σώματος, της ψυχής και του νου. Γιατί το νερό θεραπεύει και ηρεμεί. Το νερό χρησιμοποιείται από καιρό σε τελετουργίες για καθαρισμό και εξαγνισμό. Ξεπλένει όχι μόνο τις σωματικές ακαθαρσίες που έχει το σώμα μας, αλλά και τα συναισθηματικά και πνευματικά βάρη. Η βύθιση στο νερό μπορεί να σας φανεί σαν ένα νέο ξεκίνημα ή ένας τρόπος για να απελευθερώσετε την αρνητική ενέργεια και να νεώσετε το πνεύμα σας. Δηλαδή, εγώ λέω πάντα ότι μετά από μία πολύ βαριά μέρα ή όταν πάμε για έρευνα, αν μπορούμε, ειδικά εμείς οι ερευνητές όταν πηγαίνουμε για έρευνα ή όταν κάνουμε έναν καθαρισμό σε ένα χώρο, όπως κάνω εγώ, καλό θα είναι να έχουμε μια μπανιέρα, να τη γεμίσουμε με αλάτι και νερό. Τα Epsom salts είναι τα καλύτερα. Να βάλουμε μέσα λεβάντα, δεντρολίβανο, είτε σε αιθέρια έλαια, είτε σε βότανα, χαμομήλι και να ξαπλώσουμε μέσα για τουλάχιστον 10 με 15 λεπτά. Έτσι
και με το αλάτι να αγιωθούμε και με το νερό να ξεπληθούμε και τα βότανα να κάνουν αυτό που ξέρουν καλύτερα να κάνουν στο σώμα και στο πνεύμα του ανθρώπου. Λοιπόν, το άλλο που πρέπει να κάνουμε είναι να μπορούμε να... Εγώ αυτό που κάνω θα με περάσετε για τρελή. Γεια σου ρε Βάλεν, γεια σου Λουκούμι μου. Ναι, και θα διαβάσω και ιστορίες που είχα πει την Παρασκευή. Τώρα δεν ξέρω, θα σου πω τώρα πού τις έχω αυτές, Λουκούμι μου, τις ιστορίες. Θα πρέπει να τις ψάξω εδώ πέρα που τις έχω. Μέσω Instagram τις έχω, αλλά τι γίνεται με το κινητό τώρα. Έχω βάλει το κινητό για το TikTok, δεν ξέρω αν μπορέσω να τις βρω μέσω Instagram από εδώ, από το computer. Θα προσπαθήσω να τις βρω, γιατί κάπου τις έχω εδώ πέρα. Λοιπόν, ήταν το μόνο που ξέχασα να κάνω ήταν να βάλω τις ιστορίες σε κείμενα, να κάτσω να τις διαβάσω. Μπορείτε να παίρνετε το νερό σας όταν ξυπνάτε το πρωί, να βάζετε ένα καθάρι, να αφήσετε τη βρύση να τρέχει και όπως τρέχει να γεμίσετε ένα ποτήρι νερό και να μιλήσετε στο νερό, σας ακούει. Μπορείτε να μιλήσετε στο νερό, σας ακούει και να του πείτε αυτά που θέλετε. Δηλαδή, θέλετε να ξεκινήσει η μέρα σας ωραία, θέλετε να έχετε ηρεμία, θέλετε να είναι ευεργετικό για το σώμα σας, να σας καθαρίσει, να σας γιώσει, να πάει στα σημεία που πονάτε, γιατί το 70% του σώματός μας είναι φτιαγμένο από νερό. Να πάει στα σημεία που πονάτε και να το κάνει healing, να το θεραπεύσει. Λοιπόν, το εμφιαλωμένο νερό μας, το εμφιαλωμένο δεν πίνετε, το νερό, εμφιαλωμένο και εμφιαλωμένο. Λοιπόν, ναι, σήμερα ο Στέλιος, το σκυλί είναι μέσα, ο Στέλιος είναι παντού. Λοιπόν, και τα παιδιά. Πάμε τώρα. Όπως είπαμε, το νερό είναι βαθιά συνδεμένο με τη συναισθηματική μας κατάσταση και τη διαίσθησή μας. Η ρευστή του φύση αντικατροτίζει τα συναισθήματά μας, βοηθώντας μας να ακολουθήσουμε τη ροή και να απελευθερώσουμε ό,τι δεν μας εξυπηρετεί πλέον. Όπως τονίζει συχνά ο Μπίλι Κάρσον, ηγέτης της σκέψης και ερευνητής, το νερό είναι ένας αγωγός για τα συναισθήματά μας, επιτρέποντές μας να επεξεργαστούμε και να θεραπευτούμε από συναισθηματικό τραύμα. Ευχαριστώ, Μάριον. Το κόψα, το έκανα Wolfcat. Ο ήχος του νερού, είτε πρόκειται για κύματα που σκάνε στην ακτή, είτε για ένα αριάκι που βουίζει, είτε ακόμα και για μια απαλή βροχή, έχει μια καταπραγητική επίδραση στο νευρικό μας σύστημα. Αυτή η φυσική ηχοθεραπεία μπορεί να μειώσει τα επίπεδα στρες και να προωθήσει μια κατάσταση ηρεμίας. Ο Michael Beckwith, του Διεθνούς Πνευματικού Κέντρου Αγάπη, μιλάει συχνά για τη διαλογιστική δύναμη του νερού, στο να μας βοηθά να συνδεθούμε με την εσωτερική μας γαλήνη. Η επίπλευση στο νερό στηρίζει το σώμα, μειώνοντας την πίεση στις αρθρώσεις και τους μυς. Γι' αυτό και πολλοί πηγαίνουν και κάνουν μπάνια σε ιαματικές πηγές. Αυτή κόβει βόλτες σε όλο το σπίτι. Λοιπόν, και η θάλασσα που έχει αλάτι μας καθαρίζει πάρα πολύ, κόκκινε. Λοιπόν, για να δω αν υπάρχουν τίποτα ερωτήσεις. Όχι. Sunset Boo, σοφάκι μου. Χαίρετε, χαίρετε Μαρία μου. Δεν πειράζει ρε μαράκι μου, δεν πειράζει. Είναι μια χαρούμενη ουρά από πίσω μου, βάλε. Λοιπόν, το νερό ως πνευματική σύνδεση. Το νερό είναι σύμβολο της ζωής και του θείου. Το να είμαστε κοντά στο νερό ή να συμμετέχουμε σε τελετουργίες με νερό μπορεί να ενισχύσει την αίσθηση της σύνδεσής μας με το σύμπαν και την πνευματική μας ουσία. Πολλοί διδάσκαλοι του Insight Timer συχνά τονίζουν τη σημασία του νερού στις πνευματικές τους πρακτικές για τις γεωτικές και συνδετικές του ιδιότητες. Το νερό συνδέεται με τη σελήνη, την κατεύθυνση της δύσης, το σύμπαν και στα κύπελα, στην ταρό, στα cups που λέμε, και σε όλα τα ζώδια του νερού, καρκίνο, σκορπιό, ιχθύ. Το νερό συμβολίζει τη διαίσθηση, την παράδοση, τα όνειρα, τα συναισθήματα και τις ψυχικές ικανότητες. Είναι οι ωκεανοί, τα ποτάμια, οι λίμνες, η σελήνη, οι καταράχτες, η ψηλή βροχή, οι τυφώνες και τα τσουνάμια. Σβήνει τη φωτιά και πλημμυρίζει τη γη, καθαρίζει και εξαγνίζει και μας συνδέει με τα βαθύτερα μέρη του εαυτού μας.
Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το στοιχείο του νερού σε τελετουργίες, προσφορές και πνευματική πρακτική και γι' αυτό θα σας μιλήσω σε αυτό το επεισόδιο. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχουν τίποτα. Γεια σου ρε Νίκ. Ωραία, δεν υπάρχουν ερωτήσεις εδώ πέρα. Τα συντηρητμάνια. Ηχθείς εκεί και στο άκυρο υδροχόους, παρόλο που είναι ζώδιο του αέρα, κουβαλά νερό. Εμείς τους ποτίζουμε, Κωνσταντίνα μου. Εμείς τους εξαγνιάζουμε υδροχόοι. Λοιπόν, φορτίστε νερό κάτω από το φεγγάρι. Πάμε τώρα. Μια ισχυρή μορφή τελετουργίας από τα αρχαία χρόνια του νερού είναι η φόρτιση νερού κάτω από μια σελήνη, τη νύχτα και τη χρήση του. Στην απλούστατη μορφή της, απλώς το πίνετε το νερό. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε το νερό σε ενεργειακές τελετουργίες, να ποτίσετε τα φυτά σας. Ο συμμαθητής σου, Μαρία, δεν έχει καμία δουλειά στο σημερινό live. Είναι εξορία στο δωμάτιό του και οι κόρες μου εξορία στο δωμάτιο. Ο μόνος που έχει δικαίωμα να κυκλοφορήσει εδώ μέσα είναι η Ζώρα. Πού πήγε αυτή, κάπου πήγε. Αυτή, μόνο αυτή. Όλοι έχουν φάει εξορία στα δωμάτια τους, τέλος. Λοιπόν, όπως είπα, μια ισχυρή... Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε το νερό σε ενεργειακές τελετουργίες, να ποτίσετε τα φυτά σας, με αυτό ή να τα προσθέσετε στο τελετουργικό σας μπάνιο, το οποίο θα το εξερευνήσουμε παρακάτω. Δηλαδή, μπορείτε να πάρετε το φεγγάρι που έχετε μαζέψει από την Πανσέλινο. Βέβαια, θα σας μιλήσω και για άλλα είδη νερών που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σε μπάνια ή να ραντίσουμε το σπίτι μας ή να τα ραντίσουμε όταν πάμε σε ένα στοιχειωμένο μέρος ή πάνω στον εαυτό μας κτλ. Θα σας τα πω όλα αυτά τώρα. Λοιπόν, ωστόσο, αυτό που θα κάνετε είναι να πάρετε ένα ποτήρι ή ένα γυάλινο βάζο, όπως έχω εγώ εδώ, που έχει moon water εδώ μέσα. Εμένα έχει και, αυτό είναι blood moon water και storm water. Και είναι μήνες και δεν έχει πάθει τίποτα, δεν έχει τίποτα μέσα. Δεν έχει πάθει τίποτα. Λοιπόν, που λένε ότι και το αφήνουμε στο ντουλάπι, σε σκοτεινό μέρος. Λοιπόν, μπορείτε να γεμίσετε ένα ποτήρι με νερό ή ένα γυάλινο μπουκάλι, αφού το καθαρίσετε ενεργειακά πρώτα. Πώς καθαρίζουμε ένα δοχείο τέτοιο? Αφού το πλύνουμε καλά, παίρνουμε το δοχείο αυτό εδώ, έτσι. Παίρνουμε ένα στικάκι ή λιβάνι ή δεντρολίβανο ή φασκόμηλο, το ανάβουμε, το καίμε και καθαρίζουμε γύρω το μπουκαλάκι και μέσα το μπουκάλι, αφού το έχουμε πλύνει καλά. Έτσι το έχουμε καθαρίσει. Και το καλύτερο καθαρτικό είναι νερό με λεμόνι. Το καθαρίζεις και μετά, αφού στεγνώσεις, το περνάς με το στικάκι, με το λιβάνι, με το φασκόμηλο, με το δεντρολίβανο. Λοιπόν, αφού το γεμίσεις με νερό, είτε πόσιμο, το γεμίσεις πόσιμο νερό, άμα θες να το πιείς αυτό το φεγγαρό νερό, αυτό δεν πίνεται. Το storm water και blood moon water δεν πίνεται αυτό με τίποτα. Λοιπόν, είτε το χρησιμοποιείς για να πιείς, ή να το χρησιμοποιήσεις σε τελετουργίες, ή να το χρησιμοποιήσεις μέσα στο μπάνιο σου, ή σε ένα spray bottle. Λοιπόν, το βάζετε κάτω από το φεγγάρι, έχετε καθαρίσει το μπουκάλι σας ενεργειακά και πρέπει να είναι πάντα γυάλινο, όχι πλαστικό και τέτοια πράγματα, να είναι γυάλινο. Το καθαρίζετε ενεργειακά πρώτα, το βάζετε κάτω από το φεγγάρι. Μπορείτε να προσθέσετε έναν κρίσταλο. Εγώ δεν θα έλεγα να το προσθέσετε μέσα. Άμα είναι να το πιείτε το νερό αυτό το συγκεκριμένο, δεν θα βάλετε κρίσταλους μέσα στο μπουκάλι με το νερό. Θα το βάλετε γύρω-γύρω. Γιατί κάποιοι κρίσταλοι είναι άκρως απογορευτικό για κατάποση, γιατί μπορούν να κάνουν ζημιά. Και κάποιοι κρίσταλοι, όπως είναι η φεκαρόπετρα, ο σεληνίτης, όπως είναι ο τεκτίτης, αυτά λιώνουν μέσα στο νερό. Άρα απαγορεύεται. Λοιπόν, δεν ξέρω αν υπάρχουν τίποτα ερωτήσεις. Κάνω ένα break πριν συνεχίσω. Με το φεγγαρό δεν καθαρίζουμε και τις πέτες μας. Ναι. Mason Jazz, τα καλύτερα. Μπράβο ρε Κωνσταντίνα, είναι τα καλύτερα. Τα καλύτερα. Λοιπόν,
Και πάμε τώρα. Ωστόσο, θα μπορούσατε, είπαμε, θα βάλετε τους κρυστάλλους που θέλετε, που σχετίζεται με την πρόθεσή σας ή με την φάση της σελήνης, για επιπλέον ισχύ. Κάποιες πέτρες δεν κάνουν για κατάποση, όπως είπα. Ο άσπρος γαλαζίας είναι ο μεγαλύτερος ενισχυτής για το νερό και για τους υπόλοιπους κρυστάλλους. Δηλαδή, όταν θέλετε να ενισχύσετε αυτό που θέλετε να κάνετε, πάντα θα βάζετε και έναν άσπρο γαλαζία. Υπάρχουν 8 κύριες φάσεις της σελήνης. Νέα σελήνη. Η σελήνη βρίσκεται εξ ολοκλήρου στη σκιά και η επιφάνειά της φαίνεται σκοτεινή. Είναι σχεδόν αόρατη με γυμνό μάτι. Η νέα σελήνη, οι μαγικές της ιδιότητες, η νέα σελήνη είναι μια περίοδος για νέα ξεκινήματα στη ζωή μας. Για τον καθορισμό προθέσεων και για τη φύτευση, ακόμα και για νέους σπόρους που κάνανε οι γεωργοί παλιά, αυτοί που είχαν τα χωράφια, οι παλιές τώρα, οι γριές του χωριού, σου λέγε να φυτέψεις τους καινούριους σπόρους σε νέα σελήνη, για να μεγαλώσουν γρήγορα. Γιατί είναι σαν νεογνά, ρε παιδί μου, να μεγαλώσουν, να είναι άφθονα. Γιατί μετά τη νέα σελήνη έρχεται σιγά-σιγά η παντσέλινος. Γεμίζει η σελήνη. Λοιπόν, μπορεί αυτό το νερό να διώξει κάτι σκοτεινό που μας έχουν στείλει. Αυτό το δικό μου που έχω φτιάξει βάλανε γενικά. Ναι, θα σου το εξηγήσω όλα αυτά τώρα. Λοιπόν, πάμε. 8 νέα messages. Πάμε. Yeah, babe, I did. I cut my hair. I did a wolf cut today. Καλησπέρα, Ρένα μου. Ναι, έχω μια ερώτηση. Αυτό το νερό διώχνει την κακή ενέργεια? Ναι. Αυτό το που έχω φτιάξει εγώ, ναι. Και θα τα πω όλα, παπαρούνα μου, τώρα. Μισό λεπτάκι. Λίγο απομονούλα και θα σας τα εξηγήσω ένα-ένα. Τι κάνει. Λοιπόν, νέα σελήνη. Είπαμε. Είναι και για φύτευση των σπόρων και για μελλοντική ανάπτυξη. Αυτή η φάση είναι ιδανική για την έναρξη νέων έργων, νέων projects σε μια δουλειά μας. Έτσι, την κατάρτιση σχεδίων και τον καθορισμό στόχων. Κρίσταλλοι της νέας σελήνης, δηλαδή παίρνεις το νεράκι σου, εδώ, το βάζεις κάτω από τη νέα σελήνη, βάζεις κρίσταλλους γύρω, σεληνόλιθο, λαμπραδορίτη, μαύρο οψίδιανο. Μπορείς να βάλεις και βότανα γύρω-γύρω, όπως βασιλικό, αψιθιά, φασκόμηλο. Μπορεί να το ενεργοποιήσεις, δηλαδή να το βάλεις, για να σας δώσω να καταλάβετε. Το παίρνεις, το γεμίζεις, το βάζεις έξω στη νέα σελήνη, αφού το έχεις καθαρίσει το μπουκάλι σου και το έχεις γεμίσει με το νεράκι σου, το βγάζεις έξω στη νέα σελήνη και πριν το βγάλεις, δηλαδή μπορείς να βάλεις βότανα γύρω και μπορείς, όπως έχεις το μπουκάλι γεμάτο, να το περάσεις με λιβάνι από μύρο για σεμί. Λοιπόν, ο λόγος που χρησιμοποιούμε αυτό το νερό, δεν θα σας πω τώρα για τις 12 διαφορετικές σελήνες, θα σας μιλήσω μόνο για τις φάσεις αυτή τη στιγμή και γιατί χρησιμοποιούνται. Η νέα σελήνη, όπως σας είπα, μπορείς να κάνεις μια ενεργειακή τελετουργία καθαρισμού με φεγγαρό νερό της νέας σελήνης για να καθαρίσετε την παλιά ενέργεια του σπιτιού σας ή πάνω σας και να δημιουργήσετε χώρο για νέα ξεκινήματα. Λοιπόν, ενισχύει τη διαίσθηση και σας συνδέει με τις σεληνιακές ενέργειες. Πάμε τώρα. Αύξουσα ημισέλινος. Από τη νέα σελήνη αρχίζει και γεμίζει για να πάει προς την πανσέλινο. Είναι μια λεπτή ασημένια ημισέλινος, αρχίζει να εμφανίζεται στη δεξιά πλευρά της σελήνης. Είναι η πρώτη ορατή φάση, καθώς η σελήνη αρχίζει να μεγαλώνει. Η αυξόμενη ημισέλινος είναι μια περίοδος για ανάπτυξη, επέκταση και λήψη μέτρων προς την επίτευξη των στόχων μας. Αυτή η φάση υποστηρίζει την υλοποίηση των προθέσεών μας κατά τη διάρκεια της νέας σελήνης. Όταν θα βγάλετε στην αύξουσα ημισέλινο νεράκι, που θα το θέλετε να το χρησιμοποιήσετε, θα βάλετε κρυστάλλους γύρω όπως κορνεάλι, κιτρίνη και αβετουρίνη. Θα βάλετε και έναν άσπρο χαλαζία. Τα βότανα που συνδέονται είναι δεντρολίβανο, μέντα, πικραλίδα και μπορείτε να το φορτίσετε με θύμιαμα από σανταλόξυλο, κέδρο και περγαμόντο. Αυτό είναι χρησιμοποιείτε αυτό το νερό για ανάπτυξη, αυθονία και εφημέρεια. Λοιπόν,
Πρώτα, κάτσε να δω αν υπάρχουν... Παναγιώτη, η μαθηματολογία είναι η φάση σελήνης, moonwater και τέτοια. Πάμε. Δεν ξέρω αν υπάρχει εδώ. Καλησπέρα. Δεν ξέρω αν υπάρχουν ερωτήσεις εδώ πέρα. Δεν υπάρχουν. Πάμε τώρα. Αφού είπαμε τώρα για αύξουσα ημισέλινος, πάμε στο πρώτο τέταρτο της σελήνης, του φεγγαριού. Το μισό της σελήνης φωτίζεται, σχηματίζοντας ένα καθαρό δεξί ημικύκλιο. Δεξιά γεμίζει η σελήνη, από δεξιά γεμίζει και από αριστερά χάνει. Λοιπόν, γνωστό ως και ο μισέλινος είναι μια περίοδος για την υπερνίκηση εμποδίων και τη λήψη αποφάσεων. Ακόμα και για κάποια δικαστήρια. Αν έχετε δικαστήρια δηλαδή. Αυτή η φάση αφορά την ανάληψη αποφασιστικής δράσης και την αντιμετώπιση προκλήσεων. Όταν θέλετε να φορτίσετε ένα τέτοιο νερό μέσα στην ημισέλινο, θα βάλετε γύρω κρίσταλους από κόκκινο ή άσπη, μάτι της τίγρης και αιματίτη. Είναι για την απόλυτη προστασία. Βότανα που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είναι ginger, δάφνη, μαύρο πιπέρι. Δηλαδή, όταν σας λέω τα βότανα, παιδιά, έτσι, μπορείτε μέσα στο φεγγαρό νερό σας, όταν θα το φορτίζετε έξω, είτε στην ημισέλινο, είτε στη νέα σελήνη, είτε στο πρώτο τέταρτο, όταν θα το βγάζετε έξω, μπορείτε να βάλετε βότανα μέσα. Αν θέλετε να το κάνετε είτε κατάποση να το πιείτε, είτε να το βάλετε στο μπάνιο σας, είτε να το κάνετε σπρέι στο χώρο σας, πάνω σας, να το κουβαλάτε μαζί σας. Μπορείτε να βάλετε και τα βότανα μέσα εκεί, να τα ενεργοποιήσει και η σελήνη και το νερό. Και να βάλετε και γύρω-γύρω, όπως είπα, και τους κρυστάλλους και μετά μπορείτε να κάνετε και θύμιαμα με πατσουλί, γαρίφαλο, κανέλα για το πρώτο τέταρτο. Πάμε. Καλησπέρα, Ραφαέλα μου. Καλησπέρα, Τζόρτζι. Λοιπόν, πάμε. Παρακάτω. Άρα, είπαμε κόκκινος ή άσπης, μάτι του τίγρη αιματίτη, δάφνη μαύρο πιπέρι, ginger, γαρίφαλο, κανέλα σαν θύμιαμα. Λοιπόν, αυτό εκτελείται σαν προστασία, αυτό το νερό είναι για προστασία και δύναμη για να σας βοηθήσουν να ξεπεράσετε τις προκλήσεις. Δηλαδή, πάντα να σας δώσω ένα παράδειγμα τώρα. Μπορείτε να το πίνετε και να κρατάτε, λέει, και μία πέτρα κόκκινο ή άσπη και να κάνετε διαλογισμό. Να κάψετε θύμιαμα πατσουλί ή γαρίφαλο ή κανέλα για να γεωθείτε και να επικεντρωθείτε στα επόμενα βήματά σας. Πάμε. Αύξουσα σελήνη. Περισσότερο από το μισό της σελήνης φωτίζεται, αλλά δεν είναι ακόμα πανσέλινος. Το φωτισμένο μέρος συνεχίζει να μεγαλώνει καλύτερα στη δεξιά πλευρά της επιφάνειας της σελήνης. Η αυξόμενη σελήνη είναι μια περίοδος για να βελτιώσετε τα σχέδιά σας και να είστε υπομονετικοί, καθώς οι προθέσεις σας αρχίζουν να εκδηλώνονται. Αυτή η φάση αφορά την τροποποίηση και την προσαρμογή της προσέγγισής σας για να εξασφαλίσετε την επιτυχία. Οι κρίσταλοι μπορείτε να βάλετε στην αύξουσα σελήνη. Είναι αμέθιστος, φθορίτης, σοδαλίτης και μην ξεχνάμε τον άσπρο χαλαζία που ενισχύει τα πάντα. Βότανα μπορείτε να βάλετε μέσα εδώ είναι λεβάντα, χαμομήλι, θυμάρι, ένα από τα τρία, έτσι. Μπορείτε να βάλετε σαν θύμιαμα μετά λεβάντα, τριαντάφυλλο, ιλάν. Αυτό το νερό χρησιμοποιείται για σαφήνεια και διορατικότητα, ώστε να βελτιώσετε τις προθέσεις σας. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πανσέλινος. Ολόκληρη η επιφάνεια της σελήνης φωτίζεται, σχηματίζοντας ένα φωτεινό πλήρη κύκλο. Είναι η μόνη φορά που η σελήνη εμφανίζεται ως ένα πλήρης δίσκος στον ουρανό. Οι ιδιότητες αυτού του φεγγαρόνερου, η πανσέλινος είναι στην κορύφωση του σεληνιακού κύκλου, αντιπροσωπεύει τη δύναμη, την ολοκλήρωση και την καρποφορία. Αυτή η φάση ενισχύει την ενέργεια οποιοδήποτε τελετουργικό και είναι μια στιγμή για να γιορτάσετε τα επιτεύγματά σας και να απελευθερώσετε ό,τι δεν σας εξυπηρετεί άλλο. Δηλαδή, για να σας δώσω να καταλάβετε, πάμε να δω, εγώ να διαβάσω εδώ πέρα. Και για ίωση και για τα πάντα είναι. Αιθέριο έλαιο. Το νερό το φορτίζουμε σε κάθε φεγγάρι, το αλλάζουμε. Καινούριο νερό. Μάριο, σε κάθε φάση της σελήνης και καινούριο
Νερό. Δεν μπορείς να πάρεις το νερό που έχεις φορτίσει στην ημισέλινο ή στην πανσέλινο και να βάλεις το ίδιο νερό στη φθήνουσα, εκεί που χάνει το φεγγάρι. Όχι. Το κάθε moon water, για τις κάθε φάσεις της σελήνης, αντιπροσωπεύει και κάτι διαφορετικό. Στη γέμιση της σελήνης εννοεί η Κάθριν, ναι. Λοιπόν, 26 μηνύματα, περιμένετε παιδιά, μες στο TikTok, δεν βλέπω. Καλησπέρα Έλενα, καλησπερούδια Βαλεντίνα, Dark Mother, καλησπέρα. Κάτσε να δούμε αν έχουμε κανένα μήνυμα εδώ πέρα. Όχι. Πάμε. Λοιπόν, πάμε. Στην πανσέλινο, παιδιά, είναι ενεργειακά για εκδήλωση, προστασία και θεραπεία. Μπορεί να φορτίσετε τους κρυστάλλους σας με αυτό το νερό. Μαζί με αυτό το νερό, κάτω από το φως του πανσέλινο και να τους καθαρίσετε μαζί με το νερό του πανσέλινο και να τα ενεργοποιήσετε. Λοιπόν, πάμε τώρα. Έχετε καμία ερώτηση, κανένας? Καλώς τη φημονή. Καλώς την φημονόη. Φημονή είπα εγώ. Φημονόη. Δεν αργήσατε, όλοι εδώ. Τι σου είπα η Δημητρούλα μου ότι θα το πάρει στο πτυχίο? Να την ακούς τη Σωρίλου. Δεν πέφτει ποτέ έξω. Συγχαρητήρια, αγάπη μου, συγχαρητήρια. Και σανότερα και μεταπτυχιακά και πολλά πτυχία και ό,τι θέλει η καρδούλα σου. Το ξέρω, μωρή, ότι είσαι η Εύα. Τελείωνε. Ξέρω ποια είσαι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ναι. Βάλεν μου, ναι, είναι μέσα στο TikTok. Πήρε μια κοπέλα, η Δήμητρα Γκερέκο πήρε το πτυχίο της. Η Βάλεν λέει από το YouTube, συγχαρητήρια. Κάποια στιγμή θα ενώσω τα δύο chats, να τα λέμε. Λοιπόν, πάμε. Ωραία, πάμε στη φθήνουσα. Ο Στέλιος κάνει μπλοκ τον κόσμο εδώ πέρα. Εύα, δεν μπορώ να κάνω gestures. Εδώ είμαι στο TikTok. Θα τα πούμε από κοντά. Λαμμένο. Να σου πω, είμαι και σε μια ηλικία α, έτσι. Ούτε α. Β πια, Β. Λοιπόν, φθήνουσα ασύμμετρη σελήνη. Η σελήνη μετά την πανσέλινο αρχίζει να συρρυκνώνεται και ο φωτισμός μειώνεται στη δεξιά πλευρά, αυτό που σας είπα πριν. Δηλαδή αρχίζει και γεμίζει, όταν φεύγει η σελήνη, όταν είναι σε φθήνουσα, αρχίζει και γεμίζει, αδειάζει δεξιά και φαίνεται ότι γεμίζει η αριστερή. Ενώ όταν γεμίζει η σελήνη, αρχίζει και γεμίζει δεξιά και νομίζεις ότι είναι άδεια η αριστερή. Λοιπόν, η σελήνη αρχίζει να συρρυκνώνεται και ο φωτισμός μειώνεται στη δεξιά πλευρά. Περισσότερο από το μισό είναι ακόμα ορατό, αλλά είναι ορατά μικρότερο από την πανσέλινο. Η φθήνουσα σελήνη είναι μια περίοδος για εγνωμοσύνη, ενδοσκόπηση και για μοίρασμα της αυθονίας σας. Αυτή η φάση ενθαρρύνει τον αναστοχασμό σχετικά με όσα έχετε πετύχει και μάθει. Η κρίσταλη για τη φθήνουσα ασύμμετρη σελήνη είναι καπνιστός χαλαζίας, λαμπραδορίτης, μπλε δαντελένιος αχάτης. Είναι απίστευτος ο μπλε δαντελένιος αχάτης, τον έχω εδώ πέρα. Απίστευτο πέτρωμα. Λοιπόν, βότανα που μπορείτε να βάλετε μέσα είναι δεντρολίβανο, φασκόμηλο και ευκάλυπτο. Δεν θα συνιστούσε ευκάλυπτο, αλλά δεντρολίβανο, φασκόμηλο, μπορείτε να βάλετε. Αν δεν το χρησιμοποιήσετε και δεν θα το πιείτε αυτό το νερό, θα το βάλετε, μπορείτε να τα βάλετε αυτά τα βότανα, για να το χρησιμοποιήσετε αυτό το νερό μέσα στην μπανιέρα σας, να κάνετε μπάνιο με αυτό το νερό, για να ξεπληθείτε. Αν θα πιείτε από τα νερά αυτά που σας έχω πει, θα προσέξετε πάρα πολύ τι βότανα βάζετε μέσα. Λοιπόν, και ευθύμια μπορεί να χρησιμοποιήσετε είναι ευκάλυπτος, λιβάνι και μύρος. Λοιπόν, αυτό το νερό χρησιμοποιείται για ευγνωμοσύνη και ευχαριστίες και για τις ευλογίες σας. Για να απελευθερώσει οποιαδήποτε αντικότητα έχει απομείνει. Λοιπόν, καθαρίζει το μυαλό και προωθεί τη χαλάρωση. Πάμε τώρα. Τελευταίο τέταρτο. Το μισό της σελήνης φωτίζεται σχηματίζοντας ένα καθαρό αριστερό ημικύκλιο. Είναι η κατοπρική εικόνα του πρώτου τέταρτου. Κατοπτρική. Γάμω τα ελληνικά μου.
Το τελευταίο τέταρτο της σελήνης είναι η μια στιγμή για να απελευθερώσετε και να αφήσετε πίσω ό,τι δεν σας εξυπηρετεί πλέον. Τι δεν σας εξυπηρετεί ο άντρας σας, τον αφήνετε πίσω. Τα παιδιά σας, όχι. Η δουλειά σας, την αφήνετε πίσω. Λοιπόν, ό,τι δεν σας εξυπηρετεί πλέον. Αυτή η φάση αφορά τον καθαρισμό, την εξορία και τη δημιουργία χώρου για νέα ανάπτυξη δικιά σας. Κρίσταλλοι είναι μαύρος τουρμαλίνης, οψίδιανος και όνυχας. Μπορείτε να βάλετε μέσα βότανα από φασκόμηλο, λεμονόχορτο και δάφνη. Θύμιαμα είναι το φασκόμηλο, λεμονόχορτο και πεύκο. Εκτελείται ενεργειακά για να απομακρύνετε αρνητικές επιρροές και κακές συνήθειες από κοντά σας. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για γείωση και προστασία κατά τη διάρκεια του διαλογισμού σας. Καθαρίζει το πνεύμα και το χώρο σας και το σπίτι σας. Για την πλεξούδα δεν ξέρω. Εξαγνισμός. Μπράβο, Βάλεν μου. Κάτσε να κοιτάω κιόλας εδώ πέρα, αν έχουμε κανένα μήνυμα. Καλησπέρα, FIFA. Καλησπέρα, Love Wolf. Ωραία, λοιπόν, 6 μηνύματα εδώ. Πάμε να συνεχίσω. Λοιπόν, ωραία. Πάμε τελευταίο τέταρτο. Το μισό, όχι, τα είπαμε αυτά. Πάμε. Φθήνουσα ημισέλινος. Η σελήνη συνεχίζει να συρρυκνώνεται, αφήνοντας μια λεπτή ασημένια ημισέλινο στην αριστερή πλευρά. Είναι η τελευταία ορατή φάση πριν επιστρέψει στη νέα σελήνη. Η φθήνουσα ημισέλινος, γνωστή και ως σκοτεινή σελήνη, είναι μια περίοδος για ξεκούραση. Περισυλλογή και εσωτερική εργασία. Αυτή η φάση αφορά την ενδοσκόπηση και την προετοιμασία για τον επόμενο κύκλο μας. Κρίσταλλοι που μπορούν να χρησιμοποιηθούν για αυτό το νερό είναι λαμπραδορίτης, αμέθιστος και αιματίτης. Βότανα μπορείτε να βάλετε μέσα είναι λεβάντα, χαμομήλι και μουγκουόρ. Δεν ξέρω αν το υπάρχει αυτό στην Ελλάδα, υπάρχει στο εξωτερικό. Θύμιαμα που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είναι μύρος, ανταλόξυρο, λιβάνι. Εκτελείται για ξεκούραση αυτό το νερό, ανάρρωση και εσωτερική θεραπεία. Για να συνδεθείτε με το εσωτερικό σας εαυτό και τα όνειρά σας. Λοιπόν, στην παραδοσιακή μαγεία, τον Wicca και τη λαογραφία των ηθαγενών, έχετε καμία ερώτηση, αγάπες μου, πριν συνεχίσω στις 12 πανσέλινους και τι αντιπροσωπεύει κάθε μία? Έχει κανείς ερώτηση? Ναι, το είπα αυτό. Θυμίζω να πεις για το ποτήρι με νερό το βράδυ, αν το πρωί είναι με φυσαλίδες. Αυτό δεν το έχω πει. Ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Λοιπόν. Ο Παναγιώτης, ξέρεις τι μου θυμίζει, από το Χάρι Πότερ. Ξέρεις, ποιος ήταν που τα έλεγε, που τα ξέρε όλα, ρε παιδί μου, και έλεγε, θα κάνετε αυτό, θα κάνετε εκείνο, θα κάνετε αυτό, θα κάνετε εκείνο. Θυμάμαι ποιος ήταν. Όχι, Παναγίτσα μου. Λοιπόν, πάμε τώρα. Δεν έχουμε καμία ερώτηση. Πάμε. Λοιπόν, στην παραδοσιακή, είπαμε, μαγεία, τον Wicca και τη λαογραφία των ηθαγενών λαών της Αμερικής, Μάγια, Inca, Aztec και Native Americans. Επίσης, αρχαία Ελλάδα, Αίγυπτο, Ρώμη, Βουδιστές, έτσι, Ινδουιστές. Κάθε μία από τις 12 πανσέλινες του έτους έχει το δικό της όνομα και τις χρησιμοποιούσαν. Αυτό βέβαια είναι πιο πολύ από τους Native American. Και τους Wicca και τους Native American, έτσι. Κάθε μία από αυτές τις 12 πανσέλινες του έτους έχει τη δικιά της ονομασία και μια ξεχωριστή ενεργειακή προσωπικότητα.
Καθώς το φεγγάρι γεμίζει σε διαφορετική εποχή του χρόνου, απορροφά τους ρυθμούς της φύσης, προσφέροντας συγκεκριμένες μαγικές και πνευματικές ιδιότητες. Γενάρης, η πανσέλινος του λύκου, βούφχουμ. Μαγικές ιδιότητες, ενδοσκόπηση, διαίσθηση, ανακάλυψη της εσωτερικής δύναμης. Λοιπόν, αν δεν θέλετε να βγάζετε, να βγάζετε σε κάθε φάση της σελήνης που μιλάγαμε πριν, αν δεν θέλετε να βγάζετε νερό σε κάθε φάση της σελήνης, μπορείτε να το βγάζετε μόνο σε κάθε πανσέλινο του κάθε μήνα. Και θα σας εξηγήσω τι είναι και τι αντιπροσωπεύει κάθε πανσέλινος. Λοιπόν, το γεμίζετε, το βγάζετε έξω στην πανσέλινο του κάθε μήνα, το ενεργοποιείτε με τους διάφορους κρυστάλλους και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και για το μπάνιο σας και να το πιείτε και τα λοιπά. Λοιπόν, Ιανουάριος, πάμε τώρα, η πανσέλινος του λύκου. Είπαμε, μαγικές ιδιότητες, ενδοσκόπηση, διαίσθηση, ανακάλυψη της εσωτερικής μας δύναμης. Είναι η ιδανική εποχή για shadow work, εργασία με τη σκιά μας και για να συνδεθείς με το ένστικτό σου. Όπως οι λύκοι επιβιώνουμε στην καρδιά του χειμώνα, έτσι και αυτή η πανσέλινος προσφέρει αντοχή και καθαριότητα για τα νέα ξεκινήματα της χρονιάς. Φεβρουάριος, η πανσέλινος του χιονιού, snow moon. Ιδιότητες, εξαγνισμός, βαθιά θεραπεία και υπομονή. Το χιόνι συμβολίζει ένα λευκό παρθένο καμβά. Χρησιμοποιείται για να καθαρίσει την αρνητική ενέργεια από το σπίτι, το μυαλό σου. Να συγχωρέσεις το παρελθόν σου και να προετοιμάσεις το έδαφος πνευματικά για τις αλλαγές που έρχονται. Μάρτιος, η πανσέλινος του σκουλικιού, worm moon. Είναι η αναγέννηση, η αφύπνιση, η μεταμόρφωση. Το όνομα προέρχεται από τα σκουλίκια που αρχίζουν να βγαίνουν καθώς το έδαφος ζεσταίνεται. Είναι η τέλεια στιγμή για να φυτέψεις τις προθέσεις σου, manifestation, αν θες να ξεκινήσεις ένα νέο project, μια νέα δουλειά ή να αλλάξεις ριζικά κατεύθυνση στη ζωή σου. Σε αυτή την ενέργεια θα σας πρόξει μπροστά. Λοιπόν, τώρα έχουμε την πανσέλινο της φράουλας. Σωστά. Πάμε να δω αν έχω καμία ερώτηση εδώ πέρα. Καμία. Λοιπόν, πάμε τώρα. Απρίλιος, η ροζ πανσέλινος, pink moon. Αγάπη, αυτοφροντίδα, ανανέωση των σχέσεων και γονιμότητα. Ονομάστηκε έτσι από τα ροζ αγριολούδα, τα φλόγγς που ανθίζουν την άνοιξη. Ιδανικά, αυτό το φεγγάρι είναι για αγάπη, ενίσχυση της αυτοπεποίθησής μας, ρομαντισμό και για να φέρεις χαρά και παιδικότητα στην καθημερινότητά σου. Μάιος, η πανσέλινος των λουδιών, flower moon. Οι ιδιότητές του moon water αυτού είναι για αυθονία, πάθος, δημιουργικότητα και ομορφιά. Χρήση, η φύση βρίσκεται σε πλήρη έξαρση. Αυτή η πανσέλινος χρησιμοποιείται για να προσελκύσεις ηλική και πνευματική αυθονία στη ζωή σου. Είναι επίσης εξαιρετική στιγμή για να φορτίσεις τους κρυστάλλους σου, να φτιάξεις ισχυρό ανθό νερό και να ενισχύσεις τις δημιουργικές σου ικανότητες. Ιούνιος, η πανσέλινος της φράουλας, strawberry moon, που είναι στις 30 του μηνός. Επιβράβευση, απόλαυση των καρπών μας και σταθερότητα. Συνδέεται με τη συγκομιδή των καλοκαιρινών φρούτων. Στις τελετουργίες χρησιμοποιείται για να εκδηλώσεις ευγνωμοσύνη για όσα έχεις καταφέρει μέχρι τώρα. Είναι μια ενέργεια που σε καλεί να απολαύσεις τις γλυκές στιγμές της ζωής σου και να εδραιώσεις την επιτυχία σου. Η πανσέλινος του ελαφιού, το back moon που είναι ο Ιούλιος. Κυριαρχία, προστασία, πνευματική ανάπτυξη και θάρρος. Τα αρσενικά ελάφια αναπτύσσουν τα νέα τους κέρατα αυτή την εποχή. Λοιπόν, να σας πω και κάτι ακόμα για τα κέρατα. Στην Αμερική, την εποχή του Ιουλίου, που είναι το back moon, έτσι, επειδή τα ελάφια, τα αρσενικά, όταν τους πέφτουν τα κέρατα, πέφτουν τα παλιά και φυτρώνουν τα καινούρια. Κάθε χρόνο γίνεται αυτό. Λοιπόν, τα μαζεύουν τα κέρατα και τα χρησιμοποιούν, είναι η απόλυτη προστασία. Τα χρησιμοποιούν
Δηλαδή, θα σας μιλήσω κάποια στιγμή για αυτό το πράγμα, για τα ελάφια και για τα κέρατα των ελαφιών, η απόλυτη προστασία, γιατί μην ξεχνάμε, τα ελάφια, όπου και να τα δούμε, είναι οι προστάτες των πυλών. Όπου πύλες και ελάφια. Στην έκλειψη θα στα πω και αυτά. Κόκκινε, δεν έχω φτάσει, βιάζεστε. Βιάζεστε, κύριε. Κόκκινε. Λοιπόν. Πάμε τώρα. Λοιπόν. Τα αρσενικά ελάφια αναπτύσσουν τα νέα τους κέρατα αυτή την εποχή. Η ενέργεια αυτή της πανσέλινου είναι γεμάτη ζωτική δύναμη, χρησιμοποιείται για ξόρκια προστασίας, για να βάλεις όρια στους άλλους και να βρεις το θάρρος να πεις όχι και να πάρεις και ρίσκα. Αύγουστος, η πανσέλινος του οξύριχου, Stygian Moon. Απελευθέρωση, σοφία και απομάκρυνση εμποδίων. Χρήση του. Πήρε το όνομά του από το μεγάλο ψάρι των λιμνών. Καθώς το καλοκαίρι πλησιάζει στο τέλος του, αυτή η πανσέλινος βοηθά στο να ψαρέψεις βαθιές αλήθειες από διάφορους ανθρώπους και από τα ασυνείδητο σου. Είναι ιδανική για να καθαρίσεις παλιά καρμικά βάρη, αυτό το νερό, και να αφήσεις πίσω ό,τι σε κρατάει στάσιμο. Ωραία. Κάτι θα κάνω εγώ τον Αύγουστο, λοιπόν. Η πανσέλινος του καλαμποκιού ή της συγκομιδής, Harvest Moon, είναι το Σεπτέμβριο. Ιδιότητες, ευημέρεια, ισορροπία, προστασία και γνωμοσύνη. Άρα, ο Ιούνιος που πήγαμε πάνω, περίμενε να πάω εγώ, που είμαστε. Έλα ρε κοπελιά. Πού ήμουνα. Περίμενε. Ωραία. Εδώ είναι η πανσέλινος του συγκομιδιού. Ωραία. Ιδιότητες, ευημέρεια, ισορροπία, προστασία και γνωμοσύνη. Είναι το φεγγάρι, η πανσέλινος που βρίσκεται πιο κοντά στη φθινοπορεινή ησημερία. Η ενέργειά του είναι άκρως γεωμένη, χρησιμοποιείται για τελετουργίες πλούτου, για να φέρεις ισορροπία ανάμεσα στο φως και το σκοτάδι μέσα σου και για να αποθηκεύσεις ενέργεια για τους κρύους μήνες. Οκτώβριος, η πανσέλινος του κυνηγού, Hunter's Moon. Χρησιμοποιείται αυτό το νερό για επικοινωνία με τους προγόνους μας, προνόηση και δικαιοσύνη. Καθώς πλησιάζουμε προς το Samhain, το Halloween, το πέπλο ανάμεσα στους κόσμους λεπταίνει. Αυτή η πανσέλινος είναι η πιο ισχυρή για μαντεία, για scrying, δηλαδή αυτό το νερό. Αν το φτιάξετε στην πανσέλινο του Οκτωβρίου, αυτό το νερό μπορεί να το χρησιμοποιήσετε και για scrying. Ξέρετε να κάνετε scrying με νερό, όχι με καθρέφτη μόνο. Ναι, Μάριον, και το σχετίζεται με τη θεά Άρτεμις. Με τη Σελήνη είναι η θεά Άρτεμις. Σωστά. Πάμε. Λοιπόν, το scrying, μπράβο, ήταν προστάθητα η θεά Άρτεμις. Το scrying με νερό, υπάρχει ο scrying με το καθρέφτη και υπάρχει το scrying με το νερό. Ο Νοστράδημος, όταν έκανε τις προφητείες του, έκανε με ένα μπόλ ασημένιο ή τσίγκινο, έβαζε νερό μέσα και έκανε scrying. Και αυτό είναι το σωστό το scrying. Υπάρχουν και οι καθρέφτες, αλλά η μεγαλύτερη πύλη από όλα είναι το νερό. Το πρώτο scrying που έμαθα στην Αυστραλία ήταν μέσω με νερό. Μου βγήκαν τα μάτια, στην ουσία. Μου βγήκανε τα μάτια, επί ώρες. Για να μάθουμε να κάνουμε scrying μέσω από νερό, μετά μέσα από μεγαλύτερη ποσότητα νερού, όπως ήταν η θάλασσα, 6 ώρα το πρωί με 6 ώρα το πρωί μόνο, που αλλάζανε, και 6 ώρα το απόγευμα. Παιδιά, κόλλησε στο μυαλό. Στο sunrise και στο sunset. Μόνο τότε. Και μετά μάθαμε σε καθρέφτη και μετά μάθαμε σε χαλαζία. Δηλαδή,
Περίμενα. Την έχω. Η πέτρα που έμαθα. Λοιπόν. Αφού έμαθα από το νερό, μετά έμαθα σε αυτή την πετρούλα. Άσπρος χαλαζίας. Για να κάνεις scrying είναι το πιο δύσκολο. Είναι άσπρος χαλαζίας, είναι πάνβαρο. Και αυτή η μικρή πετρούλα που βλέπετε εδώ, τότε το 2000, πριν 26 χρόνια, έκανε 600 αυστραλέζικα δολάρια. Αλλά έχει κάνει τα ταξίδια. Έχει πάει από Αυστραλία-Ελλάδα, από Ελλάδα-Αυστραλία και πάλι πίσω, Σκωτία, Αμερική, έχει πάει παντού. Αυτή η πετρούλα. Και το μόνο που έχει πάθει, σε ευρώ, 600 ευρώ σε 600 δολάρια σε ευρώ, αυστραλέζικα, κάτω μωρή, δεν ξέρω. Λοιπόν, σου φαίνομαι για μαθηματικός. Το μόνο που μου έχουν κάνει ζημιά, σε εδώ, είναι εδώ που έχει σπάσει. Δεν ξέρω αν φαίνεται, εδώ. Εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ. Αυτό. Αλλά κατά τα άλλα είναι μια χαρά. Έχει κάνει τα ταξίδια όλου του κόσμου. Λοιπόν, Κάθριν, δεν είναι επικίνδυνο με το νερό αφού ανοίγει πύλη? Και θα σου πω, Βάλαν μου, και με τον καθρέφτη τι κάνεις όταν κάνεις scrying? Πύλη δεν ανοίγεις, πύλη δεν είναι ο καθρέφτης, μανάρι μου. Πύλη είναι και ο καθρέφτης. Απλά με το νερό είναι πιο pure. Είναι πιο δυνατό. Έχει να κάνει με τη φύση. Δηλαδή το γυαλί το φτιάχνουν. Το φτιάχνουν το γυαλί. Δηλαδή τον καθρέφτη το φτιάχνεις. Έτσι. Δεν ξέρεις από τι είναι φτιαγμένος τώρα οι σημερινοί καθρέφτες. Δεν είναι καθαροί. Είναι πιο αγνή. Μπράβο ρε Μαρία μου, μπράβο ρε Μαρία. Ενώ το νερό είναι πιο αγνό. Πιο αγνό. Πιο πολύ στη φύση. Λοιπόν. Η καλύτερη προστασία στο να μην μπορούν να μας διαβάσουν. Λύθη, αλάτι, κάτι άλλο. Λοιπόν, η καλύτερη προστασία για να μην μπορούν να σε διαβάσουν είναι μαύρος αγάτης, κόκκινος ιάσπης, άσπρος χαλαζίας και καμφορά. Κοριτσάκι. Κοντά στα 800 ευρώ. Τόσο πήγε. Παίρνει 25 χρόνια, έτσι, 26. Λοιπόν, καλησπέρα. Κάτσε να μπω λίγο εδώ πέρα να δω τον κόσμο. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, Πανσέλινος, πάμε τώρα. Πανσέλινος του Κάστορα. Beaver Moon. Προετοιμασία, θωράκιση και εστίαση στο σπίτι μας. Οι κάστορες χτίζουν τα φράγματά τους για να αντέξουν τον χειμώνα. Οι τελετουργίες αυτού του μήνα εστιάζουν στην ασφάλεια του σπιτιού, στην ενδυνάμωση των οικογενειακών δεσμών και στη δημιουργία πνευματικών ασπίδων προστασίας γύρω από τον εαυτό μας. Δεκέμβριος, η ψυχρή Πανσέλινος. Cold Moon. Ξεκούραση, αναγέννηση του φωτός, ελπίδα κλείσιμων κύκλων. Γι' αυτό χρησιμοποιείται αυτό το νερό. Συμπίπτει με το χειμερινό ηλιοστάσιο, όπως το καλύτερο που μπορείς για αυτό, για σαν, δεν μιλάμε τώρα για το φεγγαρό νερό, θα σας πω την άλλη εβδομάδα για το sun moon, sun water, για το νερό του ήλιου, γιατί και αυτό μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε προς όφελός σας. Το νερό του ήλιου. Έτσι. Λοιπόν, συμπίπτει με το χειμερινό ηλιοστάσιο, είναι η νύχτα για να τιμήσεις το σκοτάδι, αλλά και να γιορτάσεις την επιστροφή του ήλιου. Χρησιμοποιείται για να κλείσεις οριστικά εκκρεμότητες στη ζωή σου, να διώξεις παλιές κακές συνήθειες και να βρεις γαλήνη μες στη σιωπή του χειμώνα. Πάμε τώρα. Δεν έχετε ήχο, ρε παιδιά? Ναι, το θερινό ηλιοστάσιο. Αυτό πρέπει να το μαζέψεις. Μπράβο, ρε Σιβάνα, πρέπει να το μαζέψεις όταν είναι την ημέρα του θερινού ηλιοστάσιου. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα.
Τι γίνεται με την μπλε σελήνη? Blue moon. Blue moon. Λοιπόν, όταν σε ένα ημερολογιακό μήνα τυχαίνει να έχουμε 2 παντσέρνους, η δεύτερη ονομάζεται μπλε. Συμβαίνει περίπου κάθε 2,5 χρόνια και θεωρείται μια μαγική μπαλαντέρ. Η ενέργειά της είναι διπλάσια σε ισχύ και ιδανική για εξαιρετικά δύσκολα ή σημαντικά τελετουργικά που απαιτούν μέγιστη όθηση. Δηλαδή, όταν θα έχει μπλε σελήνη, σε αυτό το μήνα που θα έχει το blue moon, σε αυτό το μήνα, αυτό το νερό μπορείτε να το κάνετε εις διπλούν. Το ίδιο νερό. Να ενισχυθεί πιο πολύ. Λοιπόν, οι μαγικές ιδιότητες της έκλειψης. Blood moon. Στη μαγεία, στις τελετουργίες, οι εκλήψεις θεωρούνται συμπυκνωμένος χρόνος. Η ενέργεια ενός blood moon κατά τη διάρκεια έκλειψης είναι εξαιρετικά έντονη, απρόβλεπτη και χαοτική. Έχει ριζική αλλαγή και κατέρευση. Θεωρείται μια κοσμική επανακίνηση. Είναι η στιγμή που κρυμμένα μυστικά έρχονται στο φως, μάσκες πέφτουν και καταστάσεις που δεν σε εξυπηρετούν πια καταραίων απότομα. Οι περισσότεροι εμπειριασκούμενοι δεν κάνουν τελετουργίες εκδήλωσης επιθυμίων, manifestation ή θετική μαγεία κάτω από ένα τέτοιο φεγγάρι, από το blood moon. Θετική. Επειδή η ενέργεια είναι πολύ ασταθής και τα αποτελέσματα μπορεί να στραφούν ενάντιον τους. Και θα μου πεις τώρα εσύ, Σωρίλου, γιατί έχεις storm water ενισχυμένο κάτω από blood moon? Γιατί η Σωρίλου κάνει καθαρισμούς, ενεργειακούς καθαρισμούς. Καθαρίζω όσους ανθρώπους τους έχουν κάνει οι άλλοι κακό. Είναι χαοτικό νερό. Άρα όσους ανθρώπους τους έχουν κάνει κακό, διάφοροι άνθρωποι, εγώ κάνω ενεργειακούς καθαρισμούς. Και χρησιμοποιώ αυτό το νερό για να καθαρίσω οτιδήποτε ενέργεια μπορεί να έχει πάει πάνω τους, να τους έχουν στείλει. Το χρησιμοποιώ ακόμα και αν ποτέ τύχει να πάμε σε ένα μέρος στοιχειωμένο και υπάρχει κάτι άσχημο εκεί και προσκολήσει, θα πρέπει να καθαριστεί αυτός ο άνθρωπος. Χρησιμοποιείται αυτό το νερό. Το blood moon water, που είναι και storm water μαζί. Λέει αλήθεια η Κατερίνη, ναι, έχω καθαρίσει τη Ραφαέλα και τον άντρα της. Και τα παιδιά, να σας το πει, η Ραφαέλα εδώ πέρα, μετά τον καθαρισμό το κορίτσι έμεινε έγκυος. Δεν μπορούσε μέχρι τότε και μετά τον καθαρισμό το κορίτσι έμεινε έγκυος. Και έκανε έναν πέδαρο. Νίνο. Λοιπόν, κάτσε να δω τι έχουμε εδώ. Καλή, πού πήγε το ποντίκι, πού είναι? Έχασα το ποντίκι. Λοιπόν, αυτό κάνει η Σωρίλου. Πάμε παρακάτω. Εκτός από όλα αυτά που κάνει, κάνει και αυτά. Ναι, το κοριτσάκι μου. Όντως. Απλά για να τα λέω, γράφει μέσα η Ραφαέλ ότι προσπαθούσαν 3,5 χρόνια για το παιδί και μετά τον καθαρισμό που της έκανα έμεινε έγκυος. Λοιπόν, όλα βγαίνουν. Από απόσταση γίνεται ο καθαρισμός. Βεβαίως, Βάλαν μου, δεν μπορούσα να πάω πάνω στη Θεσσαλονίκη. Το έκανα τον καθαρισμό από εδώ, στο κορίτσι μου. Το έκανα από εδώ τον καθαρισμό. Και βέβαια γίνεται. Η ενέργεια δεν χρειάζεται να είσαι παρόν. Μπορεί να γίνει και από μακριά. Μπορεί να γίνει και από μακριά. Μέσα δεν είναι... εδώ δεν ξέρω αν είναι μέσα ο Νίκ, από τους Ενές. Να πει την ιστορία του. Τα παιδιά ήταν σε μία έρευνα, κάτι είχε γίνει, τους καθάρισα τόσο πολύ και τους έκανα προστασία, που όταν πήγαν ξανά για έρευνα δεν χτύπαγε ούτε ένα καμπανάκι, ούτε ένα ρέμποντ, ούτε τίποτα. Δεν ξέρω αν είναι μέσα και τα ακούει τώρα. Τίποτα. Δεν
είπα και τίποτα και με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει, τι έκανες? Προστασία. Μου λέει, μπορείς να τη σηκώσεις λίγο? Δεν ξέρω αν είναι μέσα, πρέπει... Ναι, δεν ξέρω να το γράψω, Νίκ. Πρέπει να το θυμάται. Αχ, Παναγίτση μου. Πρέπει να το θυμάται αυτό. Λοιπόν. Λοιπόν, άρα έχουμε και λέμε. Το Blood Moon θεωρείται μια κοσμική επανακίνηση. Είναι η στιγμή που τα κρυμμένα μυστικά υπέρχονται στο φως, μάσκες πέφτουν και καταστάσεις που δεν σε εξυπηρετούν πια καταραίων απότομα. Αποφυγεία manifestation. Οι περισσότεροι έμπειροι ασκούμενοι δεν κάνουν εκδηλώσεις επιθυμιών manifestation. Η θετική τελετουργία κάτω από ένα τέτοιο φεγγάρι, επειδή η ενέργεια είναι πολύ ασταθής, όπως είπα, και τα αποτελέσματα μπορεί να στραφούν εναντίον τους. Το shadow work, εργασία όμως με σκιά, είναι η απόλυτη νύχτα σε blood moon, για να αντιμετωπίσεις τους βαθύτερους φόβους σου, τα τραύματά σου και τις εξαρτήσεις σου. Το φως που κρύβεται πίσω από τη σκιά της γης συμβολίζει το δικό του μας υποσυνείδητο. Λοιπόν, παραδοσιακή ερμηνεία. Η Πανσέλινος του Οκτωβρίου. Σε πολλές παλιές ευρωπαϊκές και αγροτικές παραδόσεις, ο όρος Blood Moon ή Sanguine Moon χρησιμοποιούνταν απλώς ως εναλλακτικό όνομα για την Πανσέλινο του Οκτωβρίου, την οποία την είπαμε πριν ως Πανσέλινος του Κυνηγού. Γιατί όμως λεγόταν Blood Moon, ξέρετε? Αυτό το φεγγάρι δεν συνδέεται με το κόκκινο χρώμα της έκλειψης, αλλά με το αίμα της εποχής, τη μεταφορά των ζώων στα καταφύγια και τη σφαγή τους για την αποθήκευση κρέατος ένόψη του χειμώνα. Άρα, τον Οκτώβριο, στην Πανσέλινο, κάνουμε πολύ shadow work. Και είναι η απόλυτη νύχτα για να αντιμετωπίσουμε είναι η απόλυτη Πανσέλινος για να αντιμετωπίσουμε τους φόβους μας, εξαρτήσεις μας κτλ. Άρα, θυσία και απελευθέρωση. Και όταν μιλάμε για θυσία και απελευθέρωση, δεν λέω να θυσιάσετε κανένα ζωάκι, έτσι. Χρησιμοποιείται για τελετουργίες όπου πρέπει να θυσιάσεις κάτι, μια κακή συνήθεια, μια τοξική σχέση, για να εξασφαλίσεις την πνευματική σου επιβίωση. Όχι κάποιο ζώο. Το υπενθυμίζω. Λοιπόν, ούτε κανένα ερπετό, ούτε καμιά κατσαρίδα, τίποτα. Λοιπόν, σύνδεση με τον... και στην Οκτωβριανή Πανσέλινο υπάρχει σύνδεση με το θάνατο και τους προγόνους μας. Καθώς είναι το φεγγάρι που οδηγεί στο Samhain, η ενέργειά του είναι ιδανική για να τιμήσεις όσους έφυγαν από τη ζωή και να ζητήσεις τη γνώση τους και τη σοφία τους. Αν φτιάξετε φεγγάρο νερό, moon water, κατά τη διάρκεια ενός Λοιπόν, αν φτιάξετε moon water κατά τη διάρκεια ενός αστρονομικού blood moon έκλειψης, να ξέρετε ότι αυτό το νερό θα έχει τεράστια επιθετική ισχύ. Χρησιμοποιείται σχεδόν αποκλειστικά για πολύ δραστικούς καθαρισμούς, ανατροπή δυστυχίας, να ανατρέψεις την δυστυχία, όχι να προκαλέσεις, ή για καταστροφική αρνητικών δεσμών που σε κρατούν δέσμιο. Αυτά. Πάμε λίγο. Να μου ζεις, όταν το νερό της θάλασσας γίνεται καθαρό νερό στην επιφάνειά του, δεν το ξέρω αυτό, αγάπη μου. Περίμενε. Εντάξει, μου, σε ευχαριστώ, μωρό μου. Σε ευχαριστώ, κοριτσάκι μου. Είπα να... Τα άκοψα όλες και με 15χρονο. Δεν πειράζει. Lone Wolf θα μιλήσουμε. Love Wolf. Love Wolf θα μιλήσουμε, αγάπη μου, όποτε θέλεις.
Καλή ξεκούραση, Σελήνη μου. Καλησπέρα, γογούλα μου. Καλησπέρα. Λοιπόν. Μαρία μου και καρκίνο έχει θεραπεύσει. Ναι. Λοιπόν, τι ώρα είναι? Είναι 11:30. Έχουμε 1 ώρα μπροστά μας. Καλώς τη Διονυσία. Εντάξει, στη 1 ώρα ήρθες. Λοιπόν, πάμε τώρα, αν μπορέσω και καταφέρω, να βρω και τσιγάρο. Χαρμάνιας. Αν μπορέσω να βρω αυτά που μου είχαν στείλει στο Instagram. Μισό λεπτάκι. Instagram. Τις ιστορίες. Στέλιο, έχω 1 ώρα ακόμα. Στέλιο, ξεκίνησα στις 10 και 22. 22 και 22. Είναι 11 και 24. Εσύ δεν είσαι εδώ, είσαι μες στο δωμάτιο, ξαπλωμένο στο κρεβάτι σου, κάνεις το τσιγαράκι σου, αγάπη μου, έτσι. Και τέλος. Μιλάς, εγώ έχω 1 ώρα ακόμα μπροστά μου. Πόσο κοστίζει ποιο? Ο καθαρισμός. Στέλιο, άσε μας, λέει, Βάλεν. Αυτά δεν είναι... Κοίτα, θα σου πω κάτι. Είμαι από τους ανθρώπους που δεν θα πάρω τα λεφτά που παίρνουν εκεί, πάτε στις τρελές και παίρνετε χιλιάρικα και βλακίες. Εγώ παίρνω συμβολικά ποσά. Αυτά θα σας τα πω. Όταν είμαι συμβολικό, μιλάμε για πολύ συμβολικό ποσό. Θα σας το πω in private, κυρία Μαρία Πάντου. Κάνει ένα μικρό διάλειμμα, Κατερίνα, όχι τσιγάρο στην οθόνη. Ναι, ναι. Στέλιο, έλα εδώ εσύ 2 λεπτάκια. Έλα να κάτσεις λίγο, να κάνεις παρέα στον κόσμο. Να κάνω τσιγάρο, ρε αγόρι μου. Εγώ κάθομαι από εδώ και δεν έχω κάνει τσιγάρο. Στέλιο, έλα. Όχι. Έλα ρε Στέλιο. Στέλιο, έλα, κοντά. Έλα ρε Στέλιο. Καλησπέρα Μάρκο. Μάθιου! Φιλάκια, love woof. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, ένα ομαδικό καθαρισμό θα κάνω, παιδιά. Ναι, και η Μάριον το ξέρει. Βάλε μουσική να κάνω break. Ωχ, Παναγίτσα μου. Αλήθεια δεν θα έρθεις τώρα? Ερήμου, όχι. Δεν μπορείς να κάνεις ενεργειακό καθαρισμό σε έναν άνθρωπο χωρίς να το ξέρει και χωρίς να το γνωρίζει. Όχι, αγάπη μου. Ποτέ. Πρέπει πάντα να παίρνεις το permission. Permission είναι να παίρνεις το... Πώς λέγεται το permission? Στο κρανίο. Όχι στο κρανίο. Πώς λέγεται το permission? Προμήνυμα. Όχι. Την άδειά του, Ερήμου. Πρέπει να παίρνεις το permission. Πρέπει να πάρεις την άδειά του. Ποτέ. Έγκριση. Άδεια. Κάτσε εδώ να κάνω ένα τσιγάρο. Κάτσε λίγο. Κοριτσάκι μου, άμα θα θες λαϊβάκια και τέτοια, ξέχνα τα τσιγάρα και τα ποτάκια και τα δεν συμμαζεύεται. Έλα ρε. Ή κάνεις, Έλα ή τέλος. Έλα να με δεις λίγο. Σε αγαπάει ο κόσμος. Σε ζητάει. Έλα δωρακάκι. Έλα. Αυτά, καληνύχτα σας λοιπόν. Γιατί ρε? Μέσα τα χόλα, μέσα τα χόλα. Τι κάνετε, καλησπέρα, καλησπέρα. Πώς είμαστε, πώς είσαστε μάλλον? Εμένα εντωμεταξύ με έχει πετάξει μέσα στη κρεβατοκάμαρα. Λόγω κρεβατοκάμαρας δεν κάθομαι να καπνίσω. Καταλάβατε? Είσαι ψεύτης. Δεν έχω κάνει. Έχεις καπνίσει πολλές φορές στην κρεβατοκάμαρα μας. Τότε να τις πεις. Τέλος πάντων. Λοιπόν, καλησπέρα ρε παιδιά, καλησπέρα, τι κάνουμε? Να σου πω,
Στον κόσμο πέταξες έξω. Σου είπα, αυτοί που γράφουν user και τέτοια και αυτοί που δεν έχουν όνομα. Όχι. Καταρινά, τι κάθεσαι και κάνεις εδώ? Στρίβω. Γυναίκες. Λοιπόν, τι θέμα είχατε σήμερα? Είχαμε για το μούρι. Ναι ρε Χαζούλη, το ξέρω, αυτό βλέπω από την άλλη. Για τον καθαρισμό. Ναι, τι. Εσύ με Χριστίνα κάνω καθαρισμούς, πάρα πολλούς. Ναι. Μπορείς να πεις στον κόσμο όπου θες. Όχι, δεν θα πω κάτι στον κόσμο. Ο κόσμος, αν ενδιαφέρεται, θα ασχοληθεί. Εκτός από αυτό, είναι θέμα δικό σου. Δεν μπορώ να ανακατευθώ σε αυτό το κομμάτι. Sorry. Στέλια μου, κοίτα να ξεκουράσεις, σε παρακαλώ. Θα σου πω τι έπαθα, Ραφαέλα μου. Γύρισα το απογευματάκι. Έφαγα, έκανα μπάνιο, άραξα και εκεί που άραξα έσβησα. Και το κακό είναι ότι άνοιξα τα μάτια μου ξανά τώρα στις 10 η ώρα το βράδυ. Αλλά θα ξαναψήσω πάλι τον εαυτό μου. Τώρα σε μισή ωρίτσα που θα κλείσει η Κατερίνα. Κανονικά, ναι, προβλέπετε. Οπότε θα ξαναττην πέσω πάλι, γιατί δυστυχώς αύριο είναι πάλι εργάσιμη μέρα. Και τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Γεια σου Μαρία μου. Γεια σου συμπαθητούδη μου. Γεια σου και εσένα Παναγιώτη. Και όλα στα παιδιά, εντάξει, σε όλα τα παιδιά. Και στο YouTube και στο TikTok. Το Σάββατο έχουμε έρευνα. Εννοείται. Τι έχουμε το Σάββατο? Έρευνα. Μπορείτε να πάτε. Όχι! Ακούτε τι λέει, παιδιά! Τον ακούτε! Μπορείτε να πάτε. Τον ακούτε! Δεν θέλω να έρθετε με έρευνες μαζί μου. Επικαλούμε το δικαίωμα του ρεπό. Αχ, δεν ξέρω αν θα πάρω. Δεν ξέρω αν θα πάρω άδεια. Δεν ξέρω αν θα πάρω. Και να την πάρω δεν έχω και πού να πάω. Οικονομικά. Καλά, ότι δυσκολεύομαι να κοιμηθώ, παιδιά, δεν γίνεται. Δηλαδή, το έχω παρατηρήσει ότι αν θα καταφέρω να κοιμηθώ 4 ώρες περίπου, νιώθω πιο ξεκούραστος από ότι αν έχω κοιμηθεί 6 ώρες, ξέρω, ας πούμε, ή 7 ώρες, που θεωρητικά είναι και το καλό για την ηλικία μας. Αλλά δεν. Thank you. Εντάξει. Οκ. Αυτό από μένα. Συνεχίσει, κυρία Κατερίνα, αφού έκανες και αυτό το τόσο σημαντικό διάλειμμα από το τσιγάρο σου. Φύγε ρε. Για έλα για δουλειά να δεις πώς είναι. Δουλεύω από το σπίτι εγώ. Θα σου έλεγα, δουλεύεις εμένα από το σπίτι. Από το σπίτι με δουλεύεις. Λοιπόν. Άρα θα κάνουμε, λέει, παραπάνω ώρα. Αχ, τι πάτησα τώρα, ρε παιδιά. Πώς μπήκε αυτός πάνω? Δεν το πάτησα εγώ αυτό. Πώς πατήθηκε τώρα αυτό? Ωραία. Καλώς την Ναταλία μας. Ποιος Άγγελος? Πώς τον ανέβασα πάρω τον Άγγελο κατά λάθος? Άγγελέ μου, συγγνώμη που σ' ανέβασα. Ναταλία μου. Δεν είναι αυτός ο Άγγελος από την οδική. Χαχα. Συγγνώμη ρε Άγγελε, συγγνώμη. Λοιπόν, ωραία. Α, αυτός είναι. Είμαι και στο YouTube. Είμαι παντού. Λοιπόν.
Και εν τω μεταξύ, Μάριον, κάθε άλλη φορά. Ναι, αλλά εσύ είσαι πίσω από την οθόνη και δεν φαίνεσαι, κοπελιά. Άιτε. Τι κάνεις, αγγελάκο μου? Πώς είσαι? Λοιπόν, κάτσε να δούμε τώρα με το Instagram. Allow all cookies, μήπως μπορέσω και μπω και διαβάσω αυτά που μου στείλανε. Για να δούμε. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Ό,τι θέλει γράφει, μόνο του. Μπήκε. Όχι, που δεν θα μπαίνεις. Πάμε τώρα. Πάμε να δούμε. Εδώ, messages. Ωραία. Δεν είναι σε αυτό. Τώρα. Ωραία. Πάμε στο άλλο. Στα profile. Εδώ είμαι, σας ακούω, σας βλέπω. Απλά δεν είναι σε αυτό το προφίλ. Γιατί έχω και δύο. Δύο προφίλ στο Instagram, δύο προφίλ από εδώ, δύο προφίλ από εκεί. Καλά. Ραφαέλα μου, τι ζητάει ο κόσμος στο YouTube του τέτοιου αυτό? Διάβασε αυτό που σου έστειλε ο πραγματικός με αυτός. Ναι, Μάρκο μου, θέλω, αλλά είναι στο άλλο μου. Στο YouTube, Γιατί μου κάνουν τη ζωή μου δύσκολη αυτά τα μηχανήματα, αυτές οι συσκευές του διαβόλου. Φορώ. Log out από εδώ. Πάμε login στο άλλο Instagram. Πάμε σε αυτό. Αου. Αχ, Παναγίτσα μου, τι τραβάω η γυναίκα. Άλλο πήγα να πω. Άλλο βγήκε. Περίμενε λίγο. Για να δούμε, θα μπει αυτό. Μπήκε. Εντάξει, το έχουμε. Ναταλία μου. Ραφαέλα, τους δίνεις το σωστό. Το 10 μηνύματα. Το πορτρέτο πίσω τι είναι? Ψυχεδελικό. Psychedelic. Το live θα μείνει στο YouTube, παιδιά.
Λοιπόν, Διονυσία, καλόστιμα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ είμαστε στα messages. Πάμε. Πάμε. Αυτά. Λοιπόν, καλησπέρα Κάθριν. Ο Εσκομπάρ. Λοιπόν, λίγο πιο πάνω από το ποτάμι που νιώθω παρουσία κάποιου και μου γράφει το παιδί, πριν 3 με 4 χρόνια. Είχα ένα συνάδελφο και φίλο, είναι Μαρονίτης, και έκλεψαν το σπίτι της γιαγιάς του και περνούσα εγώ σε ένα off-road από ένα σημείο στο δάσος και βρήκα μια εικόνα των Μαρονίτων να είναι στο δέντρο, σαν να ήταν σε εικονοστάση. Και την έβγαλα φωτογραφία και μετά από μέρες του την είχα δείξει και ήταν τελικά της γιαγιάς του. Πίσω έγραφαν τα ονόματά τους και από την άλλη μεριά του δρόμου ήταν τα πράγματά τους. Και σκέψου, από το σημείο εκεί περνάει πολλής κόσμος. Και όταν πέρασα ξανά από το σημείο αυτό, σε διάστημα μιας εβδομάδας και κάτι, η εικόνα ήταν ακόμα εκεί στο ίδιο σημείο. Όταν λες εικόνα, Μάρκο μου, τι εννοείς? Εικόνα, ήταν εικόνα τους, τώρα που έχω εδώ στο TikTok, ήταν εικόνα τους ενός Αγίου, ήταν εικόνα της οικογένειας? Εικόνα Αγίου των Μαρονίτων. Οκ, δεν το έχω ξανακούσει, δεν ξέρω ποιοι είναι οι Μαρονίτες, δεν ξέρω τι Άγιο έχουν, αλήθεια, δεν έχω ιδέα. Πρώτη φορά το ακούω αυτό το πράγμα. Και βρήκα μια εικόνα των Μαρονίτων να είναι στο δέντρο σαν να ήταν σε μια εικονοστάση. Και την έβγαλα φωτογραφία και μετά από μέρες. Είναι πολύ περίεργο. Δηλαδή, τώρα υπάρχουν δύο τινά. Ή όταν κλέψανε το σπίτι της γιαγιάς και πήρανε και την εικόνα, πήραν τα ρούχα, πήραν τα πάντα. Μπορεί να θεώρησαν ιεροσυλία το ότι έκλεψαν την εικόνα και οι ίδιοι οι κλέφτες να τη βάλανε στο δέντρο. Να την καρφώσανε πάνω στο δέντρο. Αυτό βγάζω εγώ. Ωραία. Μαρονίτες είναι καθολικοί. Οκ. Δεν το έχω δει ποτέ. Αλήθεια, θα το ψάξω. Ο Χριστός που κρατάει ένα τριαντάφυλλο. Δεν το έχω δει ποτέ. Πρέπει να είναι πολύ όμορφη εικόνα. Θα σε κάνω γραμματέα μου. Άρα, Διονυσία, τώρα σου κοιμήθηκε μικρή. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. Και έκλεισαν το σπίτι ξένοι από το Βιετνάμ, άρα αυτή η θρησκεία τους πρέπει να είναι... Κάποιοι από το Βιετνάμ μπορεί να είναι και μουσουλμάνοι, κάποιοι μπορεί να είναι ταοιστές, κάποιοι μπορεί να είναι Ινδουιστές, όχι Ινδουιστές, Βουδιστές. Μπορεί να το... από σεβασμό και μόνο, να καρφιτσώσανε την εικόνα πάνω στο δέντρο. Από σεβασμό και μόνο. Τα πράγματά τους οι άνθρωποι τα βρήκανε ποτέ? Λοιπόν, πάμε λίγο στο άλλο που μου έχουν στείλει. Δεν ξέρω αν είναι το παιδί εδώ πέρα, ο κόκκινος. Πάμε. Πάμε. Έχει πολλές ιστορίες ο κόκκινος, είναι μέσα το παιδί. Οι Μαρονίτες είναι η καθολική της Ασίας. Οκ. Δεν ξέρω τώρα, το Βιετνάμ πιάνει η Ασία, έτσι δεν είναι? Λοιπόν.
Ωραία. Τώρα με τη γιαγιά μου, αν μου το έλεγε κάποιος, δεν θα το πίστευα. Πριν καμιά 42 χρόνια η γιαγιά μου ξύπνησε να πιει νερό. Μες στη νύχτα και ακούει τα ρολά της πλακονόπορτας, τρόμαξε, μην ήταν κλέφτης. Και έβαλε το νυχτικό της ανάποδα. Πήγε στο σαλόνι και είδε 2 χέρια να βγαίνουν από μέσα. Και να βγαίνουν και μέσα είδε έναν άντρα φωτεινό με χρυσή φωτεινή άβρα, μαλλιά μέχρι τον ώμο καστανά, γαλάζια μάτια, γυαλιά μοιοπίας και χιτώνα. Έκανε 3 κύκλους γύρω το τραπέζι και πλησίασε κοντά της, της έπιασε το χέρι και της είπε «Μαριά», δεν θυμάται μετά. Φώναξε τον παππού μου, αυτή η οντότητα είπε «Μη φωνάζεις», ξαναφωνάζει η γιαγιά μου, ξύπνησε ο παππούς και άκουσαν και οι 2 τα ρολά να πέφτουνε. Κοίτα. Αυτό που με μπερδεύει λίγο είναι τα γυαλιά μοιοπίας. Γιατί αν ήταν, ξέρεις, φωτεινή άβρα, μαλλιά μέχρι τον ώμο, καστανά, γαλάζια μάτια, χιτώνα. Δεν θα έλεγε για το Χριστό, γιατί ο Χριστός είχε μαύρα μαλλιά, μαύρα μάτια, πολύ αδύνατος. Έτσι, ο Χριστός δεν είναι καμία σχέση με αυτόν που τον παρομοιάζουν μέσα στις εικόνες. Ήταν μαύρα τα μαλλιά του σγουρά. Τον έχω δει όταν έκανα αναδρομή σε περασμένες ζωές. Έτσι, τον είδα όπως είναι η πραγματική του και όταν το περιέγραψα σε καθολικό παπά, που είχε να κάνει και με το Βατικανό και τα λοιπά, μου είπε ότι έτσι ήταν ο Χριστός. Μαυριδερό, σκουρόχρωμος, σκούρα τα μάτια του, παθουλωμένα τα μαγουλά του, όπως τον περιέγραψα. Και καμία σχέση με τον Χριστό που βλέπουμε που ζωγραφίζουν τον ξανθό γαλανομάτι. Λοιπόν, απλά με μπερδεύουν λίγο τα γυαλιά μοιοπίας. Το χιτώνα, τα καστανά μάτια, τα καστανά μαλλιά, γαλάζια μάτια, ναι. Τα γυαλιά μοιοπίας με μπερδεύουν, ναι. Αλλά το ότι ήρθε μια οντότητα έτσι φωτεινή, με χρυσή φωτεινή άβρα, αυτό ήταν πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Αυτό είναι προστασία, είναι φύλακας. Κάθριν Σορίλος στο YouTube, αν σας κατευθύνει στο Oracle Whispers, αναζήτηση στη ζωντανή μετάδοση. Ναι, το Βιετνάμ είναι Ασιάτη. Οι Μαρονίτες είναι στην Κύπρο. Περίμενε. Άρα, Μαρονίτες είναι στην Κύπρο. Το Βιετνάμ είναι ασιάτικη χώρα. Δεν έχει πάπικους. Όχι, δεν ήταν μίμικ αυτό, Φίνιξ του παιδιού. Ο μίμικ, όπως λέει και το κορίτσι μας εδώ πέρα, θα έκανε τον άντρα της, θα έκανε το παιδί της, θα έκανε το εγγόνι της. Αρχάγγελοι. Η Γκουλ, γεια σου ρε Γκουλ. Ναι, πάντως αυτό που περιγράφει ο κόκκινος, που περιγράφει η γιαγιά, δεν ήταν μίμος, παιδιά. Δεν είναι μίμος αυτός. Αυτό είναι φωτεινή οντότητα. Φωτεινή οντότητα, προστασία, είναι φύλακας. Λοιπόν, τώρα η μαμά μου, από τα 17 της συνέχεια, είχε μόρα, συνέχεια. Είχαν φωνάξει τον παπά, είχε δει να την πιάνει από την μπλούζα και να τη σέμισε όλο το σπίτι. Αυτό δεν ήταν μόρα, παιδάκι μου. Είχε ακούσει το όνομά της εκείνη την ώρα και μια άλλη μέρα, όταν ήταν η Κυριακή των Βαΐων, είχε ακούσει την ώρα που πέθανε. Είχε ακούσει το όνομά της εκείνη την ώρα και μια άλλη μέρα, όταν ήταν η Κυριακή των Βαΐων, είχε ακούσει την ώρα που πάθανε μόρα. Όχι που πάθανε, συγγνώμη. Είχε ακούσει το όνομά της την ώρα και μια άλλη μέρα, όταν ήταν Κυριακή των Βαΐων, είχε ακούσει την ώρα που πάθανε μόρα, γιορτάζω και τα καλά μου βάζω. Και γενικά ένιωθε μούδιασμα βοητό πριν πάθει τη μόρα. Πολλά όνειρα προφητικά, θανάτου σκουλουπού. Επίσης, έχει ανάμνηση από τα 3. Έχει δει τραγόμορφο πλάσμα κάτω από το τραπέζι και δεν την πίστεψε κανείς. Οκ. Ωραία. Και εγώ τώρα εδώ και λίγα χρόνια έχω αρχίσει τα βράδια να παθαίνω μόρες, να νιώθω μούδιασμα, βουητό, κάτι να με τραβάει και να βλέπω το δωμάτιο από ψηλά. Και από πολύ μικρός νιώθω κάποια σύνδεση και προσπαθώ να τα ερευνήσω όλα αυτά, αλλά δεν ξέρω πώς.
είναι σαν κάτι να ακολουθάει την οικογένειά μου, γιατί πολλά ίδια πράγματα συμβαίνουν στα μέλη της οικογένειας από το σόι της μαμάς μου. Ωραία, εδώ έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο. Κόκκινε. Η γιαγιά, αυτό που έβγηκε της γιαγιάς, στο λέω εγγυημένα, αυτή η οντότητα ήταν μία ανθρώπινη και ήταν φύλακας. Θες να την πεις αρχαγγελική, θες να την πεις αγγελική, θες να την πεις ο φύλακας αγγελός της, ο καθοδικός της. Φύλακας, αυτό είναι φύλακας. Τώρα, το ότι παθαίνει η μαμά σου αυτό από τα 17 της και την έχει πιάσει αυτό το πράγμα και τη σέρνει σε όλο το σπίτι. Ακούει βοητό, δηλαδή πέφτει, όταν ακούς το βοητό είναι η σύνδεση. Το βοητό όταν είναι ψηλή σύνδεση, όταν είναι το βοητό Πού έχω χάσει τα λόγια μου, γιατί προτρέχω τώρα. Έχω πολλές σκέψεις στο μυαλό. Όταν το βοητό είναι σε υψηλή συχνότητα, είναι υποτίθεται αγγελική η σύνδεση. Όταν είναι σε χαμηλή δόνηση, όταν είναι βουητό πολύ έτσι, είναι με χαμηλής δόνησης οντότητες. Θέλω να μου διευκρινίσεις τι βουητό ήταν, αν ήταν υψηλό ή χαμηλό. Αυτό δεν είναι μόρα. Αυτό δεν είναι μόρα. Το ότι η μαμά βλέπει πράγματα, προφητεύει πράγματα, και θανάτους και ότι έχει δει και τραγόμορφο πλάσμα κάτω από το τραπέζι και δεν την πίστεψε κανείς. Εδώ μιλάμε για κάτι που κουβαλάται προγονικό από τη μεριά της μαμάς και μιλάμε ότι αυτό πάει 1, 2, 3, 4 γενιές πίσω. Μέσα στο bloodline σας πρέπει να υπάρχει witch's blood. Warlock και witch's blood. Μέσα στο bloodline σας. Το βουητό διαπεραστικό λεπτό. Και η προγιαγιά... Περίμενε λίγο να πάω πάνω, γιατί τα βλέπω τώρα αυτά. Σε ποιο Insta διαβάζω ιστορίες? Στο δικό μου, μωρή. Πάμε λίγο. Στο Κάθριν Σορίλος θα το στείλεις, Ραφαέλα μου. Δεν είναι μόρα αυτό. Και η γιαγιά και η προγιαγιά τα ίδια με βουητό μούδιασμα δεν μπορεί να μιλήσει να κουνηθεί. Δεν είναι μόρα αυτό, αγάπη μου. Το βουητό διαπεραστικό λεπτό. Αν είναι υψηλή συχνότητα, δηλαδή το βουητό, το διαπεραστικό, το λεπτό είναι το πολύ χαμηλό είναι έτσι ακούγεται μες στα αυτιά μας. Αυτά είναι τα βουητά. Της υψηλής συχνότητας έχει να κάνει με οντότητες που έχουν υψηλή συχνότητα, high frequency entities. Τα low frequency entities είναι τα more darker, έτσι. Λοιπόν, άρα, έχουμε και λέμε. Όταν ακούτε το βοητό και όταν σας πιάνει μούδιασμα, πρώτον, όταν ακούτε το βοητό, σημαίνει ότι σας προειδοποιεί ο καθοδηγός σας, ο φύλακάς σας, ότι κάτι έρχεται όχι καλό. Όχι καλό. Αυτή είναι η προειδοποίηση. Η υψηλή συχνότητα είναι όταν θέλουν να προειδοποιήσουν ή να μιλήσουν ή να επικοινωνήσουν. Λοιπόν, η υψηλή συχνότητα είναι η προειδοποίηση ότι κάτι έρχεται που δεν είναι καλό. Το μούδιασμα είναι η επαφή που γίνεται εκείνη την ώρα, το εθερικό σας σώμα μαζί με ό,τι υπάρχει στο περιβάλλον που έχει εισχωρήσει και έχει έρθει, που είναι μη ανθρώπινο και χαμηλή συχνότητας, παράσιτα που λέω εγώ.
Και αυτό, ό,τι και να είναι κόκκινε, μιλάμε ότι πάει για 4 γενιές πίσω. Γενιά σου, γενιά της μάνας σου, γενιά της γιαγιάς σου, γενιά της προγιαγιάς σου, 4, 5. Η αρχική είναι η 5η γενιά πίσω. Σελήνη μου, το κατάλαβα. Σημαίνει. Το είδα. Όπου θες στείλ το αρμόρι, στείλ το στο Σωρήλος. Αν παίζει ρόλο αριστερό ή δεξί αυτή, όχι. Όταν θα σε χτυπήσει θα τα ακούσεις και από τα δυο αυτιά. Γίνεται κάπως να κοπεί αυτή η σύνδεση, να την κόψεις τελείως. Γιατί να την κόψεις? Γιατί να κόψεις το βουητό? Είναι η προειδοποίησή σου, είναι η προστασία σου. Χαίρομαι ρε κόκκι, ναι. Χαίρομαι που σε βοηθάω, αγόρι μου. Σελήνη μου, δεν υπάρχουν χαζές ερωτήσεις, ψυχή μου. Δεν υπάρχουν χαζές ερωτήσεις. Αλήθεια, καλά κάνεις και ρωτάς. Το είδα μπροστά, δηλαδή με το που έκλεισα τα μάτια μου. Όταν με βλέπετε και κλείνω τα μάτια μου, όταν με βλέπετε και είμαι σε φάση που μιλάω πάρα πολύ γρήγορα και κλείνω τα μάτια μου, σημαίνει ότι εκεί είμαι σε γρήγορση. Αρχίζω και βλέπω εικόνες. Εμένα για πλάκα μου έριξε τα χαρτιά και ό,τι είπε βγήκε επί 2. Στα χαπί, Άκη, στα χαπί. Λοιπόν. Δεν έχεις καταλάβει ποιος είναι. Είναι ο Άκης που από το escape room. Ξέρω ποιος είναι, ξέρω. Λοιπόν, κόκκινέ μου, με ευχαριστείς, αγάπη μου. Τίποτα. Είσαι στην ηλικία του παιδιού μου, της πρώτη-τελευταίας μου. Είσαι στην ηλικία του παιδιού μου. Θα σε προστατέψω, θα σε καθοδηγήσω, θα σε βοηθήσω, θα σου μιλήσω όπως μιλάω στο παιδί μου. Ωραία. Φίνιξ μου, να με ρωτήσεις ό,τι θέλεις. Holy Mother, I have the same. Παναγιώτη μου το ίδιο και πείτε σε Κάτσε γιατί χάνω εδώ πέρα λίγο του YouTube, παιδιά. Η στραβή δεν βλέπω τίποτα. Μισό λεπτάκι. Εδώ. Πέρα από τις μαλακίες, έχω ένα βουητό συνεχόμενο από τον περασμένο Οκτώβριο. Έχω πάει σε οταρονεκολόγο, παθολόγο, εξετάσεις και τέτοια τίποτα. Λοιπόν, Παναγιώτη μου, αν δεν είναι παθολογικό το θέμα, δηλαδή αφιένας, πίεση και δεν έχει να κάνει ούτε με αυτιά, ούτε με παθολογικά, είναι αυτό που είχα πει την περασμένη φορά, ότι αρχίζουν και υπάρχουν πάρα πολλά βουητά γύρω μας και ακούμε πράγματα, συχνότητες και ερχόμαστε σε επαφή. Έτσι, εγώ το έχω δηλαδή τώρα το απόγευμα που ξάπλωσα λίγο κάτι σε 7 η ώρα ξάπλωσα για να μπορέσω να τη βγάλω για το live. Με το που ξύπνησα, παιδιά δεν το πιστέψετε, δηλαδή κοιμόμουν, προσπαθούσα να κοιμηθώ και σε κάποια φάση ξέφυγε λίγο το μυαλό, όπως πάντα, και έβλεπα ένα σενάριο και μετά σαν να με τράβηξε κάτι πίσω και να μου λέει, μην το βλέπεις αυτό, κοίτα αυτό. Δηλαδή ένα τρελό πράγμα. Σαν να έπασα... Ήτανε Matrix. Ξαφνικά ήταν λες και άνοιξα τηλεόραση και έκανε ένα τέτοιο πράγμα, ένα glitch στο Matrix. Και τι έγινε? Και με το που ανοίγω τα μάτια μου αρχίζει. Λέω εντάξει. Έλα. Οκ. Βαρέθηκα, λέω πια. Όχι άλλο. Βουητό. Παιδιά, και εγώ στο γιατρό έχω πάει 1.000.000 φορές. Δεν έχω τίποτα. Όλα καλά. Όλα καλά. Το βουητό είναι απίστευτο πράγμα.
Εγώ το έχω, Παναγιώτη, εδώ και 1,5 χρόνο αυτό το πράγμα. Σε κάποια φάση σταμάτησε και μετά ξανάρχεται. Και τώρα έχει ξεκινήσει πάλι και γίνεται πιο δυνατό. Δηλαδή έγινε την ώρα που άνοιξε τα μάτια μου, γιατί το ήξερα, έπαθα τον glitch και άνοιξε τα μάτια μου και αρχίζει το βουητό. Νιτ, λέω, όχι ρε γαμό, το σηκώνομαι, δεν του δώσα καν σημασία. Σηκώθηκα και ετοιμάστηκα να κάνω το live. Έφυγε, τώρα δεν το έχω. Καθόλου. Μου κάνανε, ναι, αυτό. Οι βάρβαροι, αυτό φταίνε. Λοιπόν, πάμε λίγο. Κάτσε να δω λιγάκι εδώ πέρα. Τι μπορώ να κάνω για να δυναμώσω το χάρισμα. Φίνιξ μου, τα χαρίσματά μας τα δυναμώνουμε μέσω διαλογισμού. Μέσω διαλογισμού. Όποτε, λοιπόν, ναι, αυτός είχε... Ωραία, πάω να το δω, Μάρκο μου, μισό λεπτάκι. Όποτε ακούω αυτό το βουητό, πάντα κάτι γίνεται, ναι. Ισχύει. Υπάρχει κάποιο βιβλίο που βοηθάει στην αξιοποίηση χαρισμάτων και γενικά με την παραψυχολογία. Υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία. Θα σου πω κάτι. Υπάρχουν βιβλία της παραψυχολογίας. Εκεί έξω, έτσι. Εγώ τα έμαθα όλα από το... εγώ το έμαθα όλα από το τέτοιο, πες το, από μαθήματα. Κόκκινη από μαθήματα. Εγώ έκανα μαθήματα. Ναι, αυτό είχα. Το που κοιμάσαι. Μπορώ να σου στείλω κάποια βιβλία κόκκινε. Ναι, Άκη, που ξυπνάς και ξυπνάς με το βουητό. Ακριβώς. Λοιπόν, πάω λίγο εδώ να δω τι μου έχει στείλει ο Χάρης. Κάθε σου στέλνω κάτι από αρχαία της CIA, λέει για αντικείμενα από τον ναό του Σολομώντα, που εκεί προστατεύονται από οντότητες. Στη τελευταία παράγραφο έχει όλο το αρχαίο, θα σας το στείλω, τι μπορεί να υπάρχει μέσα. Ωραία, λοιπόν. Αυτή την συζήτηση, Μάρκο μου, την είχα προχτές, μαζί με τον Νίκ. Άκου να δεις τώρα τι γίνεται με αυτό, για τη CIA. Όχι με τον ναό του Σολομώντα. Ο Σολομώντας, λοιπόν, για να διευκρινίσουμε κάτι. Όχι, δεν μου βρήκε τίποτα. Τίποτα, Παναγιώτη. Εσύ το έχεις στείλει. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάμε. Θεματολογία. Λοιπόν, Ραφαέλα, θα διαβάσω λίγο. Τώρα, οι κανονικοί δαίμονες που λέμε, που τους φωνάζουμε εμείς δαίμονες, γιατί πρέπει να τους δώσουμε κι εμείς ένα όνομα, δαίμονες, δαίμον. Δεν είναι δαίμον όμως, τους φωνάζουν, ο δαίμον είναι κάτι άλλο, έτσι. Λοιπόν, οι δαίμονες είναι τα τζιν. Αυτοί είναι οι δαίμονες, τα τζιν που λέμε. Όλοι οι δαίμονες έχουν ονόματα, οι 72 που λέμε, έχουν ονόματα από Βαβυλώνια, Assyrian, Babylonian, Sumerian. Αυτά είναι τα ονόματά τους. Ποιος τους χρησιμοποίησε? Ο Σολομώντας. Τι ήταν ο Σολομώντας? Εβραίος. Λοιπόν, εκεί υπήρχαν εκείνη την εποχή, δηλαδή, μετά αραβική χώρα. Αν θυμάμαι καλά, πρέπει να ήταν Εβραίος ο Σολομώντας. Αραβική χώρα, που αργότερα έγινε μουσουλμανική χώρα. Έτσι. Άρα, έχουμε και λέμε ότι, άκου τώρα εδώ, τα τζιν, τους δαίμονες, τζιν είναι, τζιν. Τα 72 αυτά είναι τζιν. Τι έκανε ο μάγκας ο Σολομώντας? Αφού έκανε τη δουλειά του,
Έβαζε μέσα στον κύκλο τον εαυτό του με τους αγγέλους, γιατί ήταν και λίγο... Ναι, είναι ο ιός του Δαβίδ. Ναι, μπράβο, Τζόρτζι μου, η ύμνη του Δαβίδ, τα Hymns of David, η ύμνη του Δαβίδ φτιαχτήκανε για το γιο του, για να προστατεύσει το γιο του. Λοιπόν, πάμε τώρα. Έβαζε τον εαυτό του ο μάγκας μες στον κύκλο, μαζί με τον αντίστοιχο αρχάγγελο, του κάθε τζιν, έχει και τον αντίστοιχο αρχάγγελο. Έμπαινε αυτός μες στον κύκλο γιατί φοβόντανε. Έβαζε και τον άγγελο μέσα. Έλα εδώ, αγόρι μου. Λοιπόν, έφτιαχνε το τρίγωνο και παγίδευε το τζιν. Όταν τελείωνε και του κάνανε τη δουλειά του, έπαιρνε χάλκινα δοχεία. Τα τζιν δεν μπορούν να σπάσουν, δηλαδή να διασπαστούν, να φύγουν, εγκλωβίζονται μέσα στο χαλκό. Το μέταλλο για να εγκλωβίσεις ένα τζιν είναι χαλκός. Το μέταλλο για να εξαφανίσεις τα ξωτικά που λέμε είναι το σίδερο. Και πάει λέγοντας. Για τις διάφορες οντότητες είναι και το ανάλογο. Λοιπόν, δεν θα κάτσω να τις εξηγήσω τώρα όλες. Λοιπόν, κάποια άλλη στιγμή θα το κάνω. Άρα, παγίδευε μέσα στο χαλκό. Δεν μπορούσαν να κάνουν escape το χαλκό. Τι έκανε? Τα πέταγε από κάτω από το ναό. Όταν πηγαίναν οι εργάτες και τα βρίσκανε, τα ανοίγανε και ελευθερωνόντουσαν τα τζιν. Δεν έχουν ελευθερωθεί όλα. Τώρα, από κάτω από εκεί, υπάρχουν και άλλα χάλκινα. Είναι αυτό που λέμε το τζίνι in a bottle, ο Αλαντίν και το τζίνι μέσα στο λιχνάρι. Αυτά είναι τα λιχνάρια. Αυτά είναι τα τζίνι. Δεν είναι καλά όμως όπως είναι του Αλαντίν, έτσι, μην μπερδευόμαστε. Άρα, τα πέταγε κάτω από το ναό, τα βρίσκανε κάποιοι, τα ελευθερώνανε. Κάποιοι εργάτες του. Υπάρχουν πάρα πολλά δοχεία τέτοια από κάτω. Πάρα πολλά χάλκινα δοχεία. Και τώρα πάνε να κάνουν αναστήλωση του ναού. Ο ναός Σολομώντα είναι φτιαγμένος και χτισμένος πάνω από το ναό του Δία. Δία, Βόλος, Διαβάλο, Δία, Βόλος, Δάιμον, Δαίμονας, Δία. Έτσι. Έχουν σύνδεση όλα αυτά. Είναι χτισμένα πάνω από το ναό του Θεού του Δία ή του Σολομώντα. Ο ναός. Και από κάτω έχουν βάλει τα τζιν. Τώρα που πάνε να τα φτιάξουν, αυτά θα ανοιχτούν όλα. Και θα γίνει ο κακός χαμός. Αυτό. Ναι, εγώ έκανε εξτάση για πάση να πούμε. Ωραία. Δεν υπάρχουν χαζές ερωτήσεις, Γιώργο μου. Ό,τι θες ρωτάς. Άρα εκεί μέσα, Μάρκο μου, είναι τα τζιν. Τα τζιν είναι bottle. Και όταν θα τα αρχίσουν να τον αστυλώνουν, το ναό, κακός χαμός. Όταν άνοιξε ο παπάς τις πόρτες, ελευθέρωσε δαίμονες. Άνοιξε πύλη το αγόρι μου. Τα τζιν και βέβαια μπορούν να πάρουν μορφές ανθρώπων. Μπορούν να παντρευτούν ανθρώπους. Έχουν κλάνς.
Τη θυμάμαι τη σειρά του Bewitched. Έχουνε clans, έχουνε δικές τους φάρες. Υπήρχε σύνδεση του Δία με τον ναό του ονομάτα μετά από την κατασκευή του ναού. Όταν την έφτιαξε ο Σολομώντας. Εννοείς? Ναι. Σε ευχαριστώ, Πινκ μου. Και βέβαια υπήρχε. Τη χρησιμοποίησε, το πήρε όλο αυτό. Την έπαιρνε την ενέργεια του ναού του Διός. Ο Δίας ήταν, υποτίθεται, ο πατέρας των ανθρώπων, ο Θεός των θεών. Αυτό ήθελε να φτάσει ο Σολομώντας. Ναι, στο σπίτι της Medium υπήρχε ο Αράπης που λέμε, το τζιν, ναι. Φύλαγε το πηγάδι. 12 λεπτά ακόμα, μάρε Βεράκο, δεν έχεις το Θεό σου. Δεν πιστεύω να είναι τίποτα δαιμονικά. Οκ. Γι' αυτό θέλω να διώξω τους Παλαιστίνιους. Οι Παλαιστίνοι νομίζω, αχ παιδιά, βοηθήστε με λίγο, οι Παλαιστίνοι πρέπει να είναι οι παλιοί Βαβυλώνοι. Λοιπόν, πάω να δω λίγο τι μου γράφει εδώ η Ραφαηλίτσα. Ωραία. Η μαμά μου για χρόνια την πλάκωνε συχνά η μόρα. Κάποια στιγμή εκεί που κοιμόταν είχε μουδιάσει ολόκληρη και δεν μπορούσε να κουνηθεί. Ξεκίνησε να λέει από μέσα στο πιστεύω, αλλά δεν έφυγε και προσπάθησε να πάρει κάτω το μαξιλάρι στην εικόνα που είχε. Αλλά όταν την έβγαλε ήταν μια απλή φωτογραφία και την έπιασε η μόρα και την τζαλάκωσε. Και τότε είδε, ήταν ένα μαύρο πράγμα με ένα τριγωνικό κεφάλι και κόκκινα μάτια. Έφυγε μόνο όταν ξαναείπε το πιστεύω. Λοιπόν, άκου να δεις τι πιστεύω εγώ για τη μόρα. Εγώ, προσωπικά, τι είναι η μόρα για μένα, ναι. Η μόρα για μένα, ναι, είναι το alter ego σου. Δεν μιλάμε τώρα για αυτό που έπαθε ο κόκκινος, έτσι. Για του κόκκινου ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό. Μιλάω για το ότι η μόρα που μας πλακώνει, παθαίνουμε την εμπειρική παράλληλη, είναι το alter ego. Είναι το εγώ μας στην άκριά του μορφή. Στην επιθετική του μορφή, στην κακιά του μορφή, στη μορφή που του έχουμε απαγορεύσει το τι θα κάνει, το τι θα πει, το να είναι ευγενικό, το να είναι καλό στη δουλειά του, να μην αντιμιλάει. Αυτόν τον εαυτόν που καταπιέζουμε. Αυτόν τον εαυτό που καταπιέζουμε. Για μένα αυτή είναι, έτσι το βλέπω εγώ τη μόρα. Πολλοί τη βλέπουν, γιατί σε πολλά κράτη, τη βλέπουν με διαφορετική μορφή. Θα τη δεις με τη μορφή που σε φοβήσει πάρα πολύ. Μπου. Γεια σου, Βεράκο. Να, τέτοια μορφή. Βλέπεις? Αυτή είναι η δικιά μου η μόρα. Ούτε εμένα 2 φορές έχει έρθει, Ραφαέλα μου. 2 φορές. Αλλά δεν μπορώ να την πω μωρά. Ήταν κάτι που είχα πολύ έντονο όνειρο, πολύ άσχημο. Όχι, οκ. Η Παλαιστίνη είναι μια από τις φυλές του Αβραάμ, απόγονη του Ισμαήλ. Οκ. Είναι χριστιανοί οι Παλαιστίνοι. Ωραία. Τι συμβαίνει όταν ξυπνάμε με έντονο πονοκέφαλο και δεν φεύγει όλη μέρα με τίποτα? Μπορεί να είναι, σελήνη μου, το οτιδήποτε. Μπορεί να είναι αφαγία. Γιατί δεν είναι όλα μεταφυσικά. Πάντα εγώ βγάζω
βάζω πρώτα το φυσικό παράγοντα και μετά το μεταφυσικό. Μπορεί να είναι αφαγία, μπορεί να είναι στρες, μπορεί να είναι διάφορα. Αν αποκλείσουμε όλους τους φυσικούς παράγοντες, τότε κοιτάμε ότι είναι κάτι αφύσικο. Μπορεί να είναι μελέτημα, μπορεί να είναι διάβασμα, μπορεί να είναι μάτι, μπορεί να είναι μύρλα. Αν το σου συμβαίνει συχνά πυκνά, καλό θα κάνεις είναι να βάλεις ένα μπολ με αλάτι κάτω από το κρεβάτι σου ή δίπλα στο κομμωδίνο σου, αγάπη μου. Έχει τύχει να δω όνειρο με 3 φίλους και να πάθανε και οι 2 μόρα, ενώ εγώ ξύπνησα απλά με βουητό. Εσύ είσαι πολύ τυχερός, κόκκινε. Σε ξυπνάει το βουητό για να μην πάθεις. Είστε τυχεροί, όλη σου η οικογένεια, που έχετε κάποιον που σας φυλάει πάρα πολύ έντονα. Πρέπει να πας πίσω στο timeline σου να δεις τι είναι αυτό. Ναι, όντως συνδεθήκατε. Ωραία, παιδιά, δεν ξέρω τι είναι η Παλαιστίνη. Ρε, παιδιά, η Παλαιστίνη δεν είναι χριστιανοί, είναι μουσουλμάνοι, είναι... Παιδιά, δεν ξέρω. Στέλιο, ψάχτω. Εδώ έχουν πιάσει στο YouTube, έχουν πιάσει συζήτηση για ζώα. Το τι θα φάνε, τα αρνάκια, τα κατσικάκια, πράγματα. Συνεχίστε εσείς με τα κατσικάκια. Μερικές φορές βλέπω εφιάλτες στον ύπνο μου, ουλιάζω και με ξυπνάω ο Σταύρος μου και είμαι ιδρωμένη. Είναι πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ λογικό, Ανούλα μου. Γιατί είσαι και ευσυναίσθητη. Ωραία. Είναι Ισλαμιστές, είναι. Άρα είναι μουσουλμανοί. Να μου στείλεις, πικ μου, ό,τι θέλεις. Παιδιά, με έχετε μπερδέψει. Άρα, οι Παλαιστίνοι είναι μουσουλμάνοι. Και θέλουν να τους διώξουν τώρα από το Ισραήλ μέσα. Μπερδεύτηκα. Όχι ρε, πλάκα σας κάνω. Μιλήστε για ό,τι θέλετε. Ό,τι γουστάρετε. Μ' αρέσει. Γιατί παρακολουθώ και τη δικιά σας συζήτηση. Παρακολουθώ και τη συζήτηση του TikTok. Απαντάω στο TikTok. Ρίχνω ένα ματάκι από εδώ. Δεν θα μου σφάξετε τα ζωάκια, ρε. Να αφήσετε τα ζωάκια ήσυχα. Όχι κι εγώ. Αυτό που λέει ο Παναγιώτης, να το μεγαλώσεις τώρα το αρνάκι και μετά να το... Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση να το μεγαλώσεις το αρνάκι και μετά να το... Γεια σας. Αχ, Πινκ μου, αν μου το στέλνεις στο TikTok εκεί, δεν θα μπορέσω να το δω. Όχι, δεν είμαι vegan. Ρούλα μου, δεν είμαι vegan. Ούλα μου πήγα να πω. Δεν είμαι vegan, όχι. Το τρώω το κρέας μου. Απλά, δεν θα μπορούσα να είχα ένα ζωάκι να το μεγαλώνω, ένα γουρουνάκι, ένα αρνάκι, να το μεγαλώνω και μετά να το σφάξω. Εγώ, έτσι. Δεν θα μπορούσα εγώ να το κάνω αυτό. Γιατί όσο να είναι δένεσαι με το ζωάκι. Όχι, το κρέας μου το τρώω. Είναι μουσουλμάνοι. Οκ. Μαράκι μου. Δεν υπάρχει τόσο για να πάρουν κρυφή, αλλά πολύ δύσκολο. Πού είναι το πρόβλημα μας με τους Παλαιστίνιους, τι θέλετε να τους κάνουμε, πείτε μου. Τι θέλετε να αναλύσουμε για τους Παλαιστίνιους.
Στείλ το μου στο Instagram, στο Κάθριν Σορίλος. Κορίτσι. Στείλ το μου εκεί. Πας και το δω εδώ. Δεν ήρθε. Γυναίκα μου δεν θα το πιστέψει. Τι αγάπη μου. Οκ, να μου το στείλεις. Οκ. Για να καταλάβω, εννοείται τον πόλεμο τώρα που γίνεται με τους Ισραηλίτες και με τους Παλαιστίνιους. Ναι, οκ. Ναι. Όχι. Κοίτα. Για μένα οι Ισραηλίτες δεν. Φαίνεται στο πρόσωπο, δεν. Πάντα ήταν κατατρεγμένος λαός. Nomads. Δεν είχαν ούτε σπίτι, ούτε χώρα, ούτε ελπίδα, ούτε τίποτα. Και είναι και νομίζουν ότι είναι οι θεόσταλτοι, οι εκλεκτοί του Θεού. Είχα πελάτησα, Αμερικάνα πελάτησα, αλλά Ισραηλίτισσα. Γεννημένη, μεγαλωμένη στην Αμερική και αυτή και τα παιδιά της. Πολύ φανατική Ισραηλίτισσα όμως. Είχε το θράσος όταν ήρθε στο σπίτι μου, για να της πω τα χαρτιά. Μιλάμε για πολλά λεφτά η τύπισσα. Για να της τα πω. Να μου πει ότι είχαμε πιάσει για τη συζήτηση που γίνεται τώρα με τους πολέμους και εκείνο και το άλλο και μου λέει πρέπει να εξαφανιστούν όλοι, μου λέει. Εμείς είμαστε the chosen ones. Εμείς είμαστε οι εκλεκτοί του Θεού. Εμείς είμαστε τα παιδιά του Θεού, όχι οι άλλοι λαοί. Και την κοίταζα τώρα, λέω από μέσα μου να της πω να σηκωθεί να φύγει. Να τη διώξω με τις κλωτσιές, να την τραβήξω το μαλλί και να τη βγάλω έξω. Και της έφτανα μέχρι τα βυζιά, γιατί ήταν και ψηλή κιόλας. Τι να το κάνω. Αυτά. Και από τότε, όταν μου έχει πει να ξανάρθει για χαρτί, της έχω βρει ένα κάρο δικαιολογίες. Ήταν η τελευταία φορά. Με τον τρόπο και το μισητό τρόπο που μίλησε για τον υπόλοιπο κόσμο, με τίποτα. Εδώ εμάς μας λένε, οι Ελεηνοί, συγγνώμη, μας λένε γουρούνια. Δεν ξέρω κι εγώ τι μας λένε εμάς τους Έλληνες. Άστο. Δεν θα μιλήσω. Τι να σου ξαναπώ, χαρτιά, θα σου ξαναπώ, ρε. Γεια σου, ρε, Φόξη. Ναι, μας αποκολούν σε Ελλήνη μου σκυλιά. Γουρούνια, σκυλιά, δεν ξέρω κι εγώ. Τι. Καλησπέρα, Μιχαήλ, καλησπέρα. Μιχαήλ, κάνουμε έρευνες. Αλλά κάνουμε έρευνες με τη δικιά μας ομάδα. Εγώ και ο Στέλιος με το Oracle Whispers. Αν μπει έχω 2. Στο TikTok έχω 2. Έχω και το Oracle Whispers και το Κάθριν Σορίλος που είσαι τώρα. Και έχω και στο YouTube έχω το Κάθριν Σορίλος και το Oracle Whispers. Στο Κάθριν Σορίλος ανεβαίνουν θεματικά, έτσι που μιλάμε για διάφορα πιο πολύ ενεργειακά, πιο πολύ
πιο αποκρυφιστικά, πιο dark που λέω εγώ. Στο Oracle Whispers είναι εκεί που ανεβαίνουν οι έρευνες. Αν μπει στο Oracle Whispers στο YouTube και στο TikTok, θα δεις έρευνές μας που κάνουμε μαζί με το Στελάκο. Να, θα σου στείλει τώρα η Ραφαέλα το link. Αυτό είναι το Κάθενης Ορήρος, Ραφαέλα μου, είναι αυτό που μιλάω τώρα. Το άλλο είναι το Oracle Whispers. Μπράβο ρε κορίτσι. Σε ευχαριστώ. Μάρκο μου, πας για ύπνο, Εντάξει, καλή συνέχεια. Και εμείς σε ευχαριστούμε. Θα τα πούμε στο επόμενο live. Καλό ξημέρωμα. Έχεις πρωινό ξύπνημα, ναι, δεν είναι. Ναι, κάπου το διάβασα και εγώ αυτό. Το έχω διαβάσει. Και εγώ, Σελήνη μου, αυτό. Λοιπόν, η ώρα έχει περάσει. Εσύ μη φωνάζεις από μέσα, ναι, ρε. Άκου τον άλλον, Του λέω, η ώρα έχει περάσει και κάνει ναι. Θα νομίζει ο κόσμος ότι δεν τους θέλεις. Είναι και 24, Πω, Παναγία μου. Αυτός ο άνθρωπος με αυτή την ώρα. Μείνε λίγο ακόμα. Άρε, Σεληνάκι μου, μορφό. Λοιπόν, γεια σου ρε Στέλιο, γλίτωσες. Και εμείς αγαπάμε, Μανούλα μου. Αχ, τι να τον κάνω εγώ τον άνθρωπο, ρε παιδιά. Σε έρευνες πάμε, έτσι είναι. Έχει πάει 3, έχει πάει 4, έχει πάει εκείνο. Από εδώ είμαστε, σαν Ντόμπερμαν. Ναι, έτσι πες τα ρε Φίνιξ, σαν Ντόμπερμαν περιμένει. Ήρθα. Καταρχήν τα Ντόμπερμαν τα αγαπώ ιδιαίτερα. Τα λατρεύω. Ακούς Ζώρα τι λέει για σένα ο μπαμπάς. Είσαι ένα παιδί που δεν ήθελα Ζώρα. Εγώ Ντόμπερμαν ήθελα, λικόσκλο μου. Έλα ρε, είναι μια χαρά Λοιπόν. το παιδί μας. Λοιπόν, Pink Torres, Pink ταυράκι μου, θα τα διαβάσω τα Ροζ δικά σου. ταυράκι. Ναι, Pink ταυράκι. Το δικό Εν τω σου. μεταξύ Ροζ Ταύρο. Θυμάσαι που είχα Πού. στο Ealing, στο Λονδίνο. Από εκεί πέρα που σε έπαιρνα κάθε μέρα τηλέφωνο, θυμάσαι που είχε ένα άγαλμα που ήταν Ροζ Ταύρος. Ήτανε γκέι. Δεν με ενδιαφέρει τι ήτανε. Απλά ήταν Ροζ Ταύρος. Λοιπόν, και όταν λέω γκέι, το γκέι στα αγγλικά είναι χαρούμενος. Ήτανε χαρούμενος Ταύρος. Thank you. Λοιπόν, Μπράβο, πες ρε Μέρη, ο χρόνος δεν υπάρχει. Κατερίνα μου, στο έστειλα στο Insta. Pink Torres το πήρα. Το έχω, με σπρώχνει. Κατερίνα, όποτε μπορείς και να μου στείλεις το όνειρο που σου είχα στείλει. Σελήνη μου, σε έχω. Λοιπόν, δηλαδή, Σελήνη, θες να σου εξηγήσει το όνειρο. είμαι Ταύρος και μου αρέσει το ροζ, γι' αυτό το έβαλα. Είναι happy child. Ναι, λογικό είναι. Όχι απλά. Εσύ κάτσε εδώ μέχρι την επόμενη εκπομπή. Είναι αύριο η επόμενη εκπομπή. Αύριο έχω μια ωραία εκπομπή. Να έχεις. Ναι, θα την κάνεις εσύ όμως. Γιατί όχι. Θα μιλήσουμε για scientists. Θα μιλήσουμε για τους... δυσκολεύεις. Μου στείλε η Εύα ένα ωραίο έτσι αυτό. Ναι. Ένα ωραίο για την εκπομπή αύριο. Θα Με φύγει πολλά το ποντίκι. information και μου είναι για τους επιστήμονες που εξαφανιστήκαν έτσι. Και θες να εξαφανιστούμε κι εμείς μαζί με αυτούς. Έτσι. Σιγά μην Φάνο. κοιτάξουν εμάς. Καλά, ναι. Λοιπόν. Θες να κάνουμε κάτι. Και την Από άλλη τη στιγμή εβδομάδα... που θέλει ο κόσμος και από εδώ, αλλά δυστυχώς θα το κάνουμε μάλλον στο YouTube. Μάλλον στο YouTube. Όχι στο YouTube. Στο TikTok θα το κάνουμε. Να κάτσουμε ένα βραδάκι, Ναι. αυτό που σου έχω πει. Ναι, Να γίνει κλεισμένον των θυρών. ναι. Αλλά να είμαστε άνετοι. Με το τσιγαράκι μας, με το ποτάκι μας, να βγάλουμε και 5-10 ανθρώπους έξω. Πώς πάμε. Στο παράθυρο. Α, ναι.
Να κάτσουμε να τα πούμε, Ναι. να το χαβαλεδιάσουμε, αλλά τίποτα. Να είναι μόνο κουσκούς, ρε παιδί μου. Πότε θες να γίνει αυτό? Πώς είναι ότι λένε πάμε στην μπάμπα, αλλά βρέχει, δεν θα βγούμε έξω, οπότε όλοι από τα σπίτια μας. Πότε θα γίνει αυτό? Εντάξει, να γίνει κάποια στιγμή. Λοιπόν, θα το κάνουμε. Ωραία, άρα έχουμε, περίμενε. Αύριο έχουμε για τους scientists. Γεια σου ρε Κοπαλίδη. Γεια σου ρε Κοπαλίδη. Λοιπόν, Η Κοπαλίδη είναι after dark. είναι Είναι after. Έρχεται. Λοιπόν, αύριο έχουμε αυτό με το scientists Ναι, που εξαφανιστήκανε και έχω και documents από το CIA και το FBI που μου έχει στείλει η Εύα. ωραία. Την άλλη εβδομάδα, ξέρεις, καλά, την άλλη εβδομάδα εγώ θα συνεχίσω για τα νερά, γιατί θα μιλήσω για τα νερά τα... Να βγάλετε, δεν γίνεται να το κάνουμε έτσι πλέον. Ναι, για τα νερά. Τα άλλα τα νερά, τα πιο dark νερά. Τα Λοιπόν, νερά που πάνε ή τα νερά που έρχονται. τα άλλα νερά, τα πιο dark, τα storm Μάλιστα. water, τα hail water, τα rain water, τα sun, όλα αύριο, την άλλη εβδομάδα. Συγγνώμη, και σήμερα τι έκανε, τι δούλεψε. Σήμερα ήταν moon water. Μισός δουλειά, δεν θα το πάρεις όλο το μεροκάματο και μου έχεις φάει και ώρα. Καθυστερείς. Όλη την ώρα για τσιγαράκι σου, να σε είδα εδώ. Σε είδα από τις κάμερες. Δεν θα ακούτε τι λέτε. Λοιπόν, άρα θα μιλήσουμε γι' αυτό. Την μεθεπόμενη, την άλλη εβδομάδα, την άλλη Παρασκευή, ξέρεις τι Να θέμα ζούμε σου έχω? πρώτα. Θα ζούμε. Ξέρεις τι σου έχω για την μεθεπόμενη? Τι μου έχεις. Λοιπόν, την άλλη Παρασκευή θα μιλήσουμε, που μου έδωσε κάποιος μία γαμάτη ιδέα Για λέγε. για εκπομπή. Για λέγε. Τι συμβαίνει ψυχοσωματικά, ψυχικά και πνευματικά όταν σε έναν άνθρωπο πάρει όργανα και μπουν μέσα σε αυτόν, ναι, από κάποιον δότη. Πώς συνδέει την Ωραία, ψυχή? μετά από λίγο καιρό έχει και μνήμες στο δότη, οπότε τελείωσε. Τέλος το θέμα. Επόμενο, τι άλλο θες. Θα το χτυπήσω. Φάνηκε και λες και έκανα σκάμ Γιατί ρε σε φίλε, ταινία που τα είναι, ισοπεδώνεις όλα ρε Κάτω κολοτοξότη. Βάρα κι άλλο. Θα τα αντέξω. Δεν πειράζει. Δεν υπάρχει TikTok. Δεν έχουμε TikTok, Μαρία, δεν μας Ναι, πειράζει. αλλά τι γίνεται ρε παιδιά, δεν θα μπορέσουμε. Και TikTok και YouTube δεν ξέρω αν μπορούμε να το κάνουμε. Πώς μπορούμε να Μαρία, το το κάνουμε. ξέρω, κλειστό. το έχω δει. Λοιπόν, βάρα. Λοιπόν, και σας έχω άλλη μία ερώτηση. Να το. Τι? Να το η Μαρία μας την έδωσε. Υπάρχει, λέει, κινέζικη ταινία με αυτό το θέμα. Δείτε την ταινία. Θέλω να πάω να κάνω κάνα μπάνιο, θέλω να πάω να κοιμηθώ νωρίς, θέλω να κάνω άλλα πράγματα. Όχι, δεν με αφήνεις αφεντικό. Θέλεις. Αφεντικό δεν με αφήνεις. Θέλεις, πήγαινε. Α, έτσι απλά πήγαινε. Ναι, πήγαινε. Αφού θέλεις, πήγαινε. Μην ξανακάτσεις εδώ στο TikTok, Καλά. μην ξανακάτσεις εδώ στο YouTube, μην ξανακάνεις τίποτα. Τίποτα μην ξανακάνεις. Να Εντάξει. φύγεις ρε, να φύγεις ρε. Εντάξει. Πρέπει να δούμε πώς θα το κάνουμε κλειστό το TikTok και το YouTube για αυτή την εκπομπή. Δεν θα είναι εκπομπή, παρέα θα είναι. Βλέπετε τραβά ρε. Ναι. Έχει κάνει μεταμόσχευση ματιών. Ποιος? Αυτό με την Κινέζα που ήτανε. Που έβλεπε τις Ναι. μνήμες του αλλού. Ναι, άστο, μην το πεις άλλο. Α, την έχω δει ταινία. Είναι γαμάτι. Πω, ναι. Λοιπόν, Ναι. πάμε. Λοιπόν, το άλλο που θέλω να ρωτήσω το κοινό μου εδώ πέρα, το κοινό μας. Θέλω να ρωτήσω το κοινό μας. Λοιπόν, πέστε. Κάτι που με βασανίζει εδώ και 2 εβδομάδες. Λοιπόν, κάτι ναι. Όχι το ChatGPT, το κοινό μας να ρωτήσω. Πήγα για έρευνα με τις μικρές. Πήγαμε για έρευνα. Ναι. Και πήγαμε στο Σαλέ. Όχι αυτή την εβδομάδα, την περασμένη. Πότε είναι 2 εβδομάδες. Ναι. Το βίντεο είναι έτοιμο. Εσύ, μωρή Κοπαλίδη, σου έχω πει 1.000.000 φορές και μου λέει, πού θα αφήσω το παιδί. Λοιπόν, έλα. Όποτε θες, έλα. Στο έχω πει, πάμε. Πάμε, μωρή, πάμε. Λοιπόν, κάναμε έρευνα για Νορβηγία.
Αυτό που έλεγα από την αρχή. Αυτό που έλεγα από την αρχή. Που σου λέω ότι έχετε δύο δρόμους. Ή το ένα ή το άλλο. Μπράβο. Μπράβο, κοριτσάκι μου. Πρέπει να μιλήσουμε διατηλεφωνικώς. Πού να έρθω μωρή στην Νορβηγία πάνω, άσε με ισχύει. Α, έχεις και τους δύο. Αυτό, άρα επέλεξες και τους δύο δρόμους που σου είπα. Μπράβο, κοπαλίδι, θα σε πάρω το τηλέφωνο να μιλήσουμε. Βλαμμένο. Ναι, της λείπα. Τσιγαπή, ή αυτό το δρόμο ή αυτό. Μου λέει, θα πάρω και τους δύο. Κοπαλίδι. Τους πήρα και τους δύο. Μπράβο, κοπαλίδι. Τους δρόμους. Η κοπαλίδι και τους δύο δρόμους. Θα τα πούμε αύριο, κοπαλίδι. Δεν κατάλαβες, αυτή εδώ η τρελή θέλει να με πάει μόνιμα πάνω στην Νορβηγία. Είναι τρελή. Το ξέρω, θα την πληρώσει ο Βεράγκος. Ο Βεράγκος. Θα σε πάρω, μωρή, θα σε πάρω. Μαλάκα, μην το ξεχάσεις. Το ξέρω, γιατί όποτε ξεχνάω να την πάρω, σου στέλνει εσένα μηνύματα και σου λέει μαλακισμένη, που είπε ότι θα με πάρει. Το ξέρω, όταν ανοίξει το στόμα της αυτή, Παναγία. Και πόσες φορές έχω δικαιολογήσει. Το ξέρω. Δεν κατάλαβες. Η κοπαλίδη θέλει να μας πάει μόνιμα πάνω εκεί. Ναι, παιδιά, στην Νορβηγία. Πηγαίνετε όπου θέλετε. Στον Άι Βασίλη πάνω. Στον Άγιο Μπιλί. Σπίτι θα έρθει, άκου. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να ρωτήσω. Τώρα θα βγάλουμε το επεισόδιο. Ναι ρε παιδιά, τι γίνεται, είναι οι μικρές. Είπα, θα το φτιάξουμε λίγο διαφορετικά, θα το δούμε. Όχι, θα το βγάλω έτσι όπως είναι. Δεν γίνεται να όχι, δεν θα το βγάλεις έτσι. Όχι, είναι 1 ώρα και ένα το επεισόδιο, παιδιά. Το έχει πάθει ένα κόψε ράψε, έτσι. Δεν μπορείς να κόψεις ράψεις τίποτα άλλο. Είναι οι μικρές, κάνουν την έρευνά τους, απλά επειδή είχαν πάρα πολύ καιρό να κάνουν έρευνα και επειδή αποσυντονίστηκαν τα παιδιά, δεν ήξεραν οι κακομοίρες αν θα πρέπει να μιλήσουν στα αγγλικά, στα ελληνικά, γιατί αυτές έχουν συνηθίσει να μιλάνε στα αγγλικά και να κάνουν την έρευνά τους στα αγγλικά. Τις έβαλα με το ζόρι να την κάνουν στα ελληνικά, αποσυντονιστήκαν τα παιδιά τελείως με τους ράβδους, με το εγκρεμές. Τους δουλεύανε, δεν τους δουλεύανε, δεν μπορούσαν. Με κοιτάζανε μέσα στα μάτια τα κακόμοιρα έτσι και μου λένε το κάνουμε σωστά. Ναι, είχαν πάθει ένα... Εν τω μεταξύ, η μικρή κάτι έκανε και είχα πάει από πίσω από το τζάκι και της έκανα. Θα τα πούμε στο σπίτι. Θα τα πούμε στο σπίτι. Αυτό έχει κοπεί από το βίντεο, να το ξέρετε. Έχει κοπεί και αυτό από το βίντεο. Γιατί μου έκανε κάτι με τους ράβδους και μου έλεγε... Ξέρεις, έκανε κάτι μορφασμούς και άσε με και εγώ ξέρω τι κάνω. Και είχα κάτσει κάτω από το τζάκι πίσω από το σαλέ και της έλεγα σκάσε, θα τα πούμε στο σπίτι. Σκάσε, θα τα πούμε στο σπίτι. Λοιπόν, το ηλίθιο το παιδί μου. Να σε ρωτήσω, έτσι είναι το προφίλ σου? Στο Instagram είναι αυτό. Λοιπόν, αυτά τα έχω κόψει από το βίντεο, μην γίνουμε και ρεζίλι των σκυλιών, έτσι, λοιπόν. Όχι, θα κάτσω να το φτιάξω τώρα τις επόμενες μέρες. Όχι, πρέπει την Κυριακή να το βγάλω. Λοιπόν, γιατί είναι η δεύτερη Κυριακή και δεν θα έχω άλλο επεισόδιο. Δεν έχω άλλο επεισόδιο να δει ο κόσμος. Δεν ήταν την περασμένη εβδομάδα, δεν θα δουν και αυτή την Κυριακή. Γιατί το επόμενο επεισόδιο που θα πάμε θα βγει την άλλη εβδομάδα. Λοιπόν, ωραία. Αυτή την Κυριακή θα βγάλω. Μπορεί να βαρεθείτε. Μπορεί να... Παιδάκια είναι, μία είναι 16, άλλη είναι 14. Μπορεί να βαρεθείτε, μπορεί να σας φανεί λίγο. Αλλά εγώ θα το βγάλω, να το δείτε. Έχει και λίγο την πλάκα του. Έχει το καλοκαίρι όλοι. Τις Δανάης. Ναι. Απλά τι γίνεται. Τα κορίτσια τώρα θα ενταχθούν στην ομάδα. Θα ενταχθούν. Και επειδή θα ενταχθούν, καλά όταν ήρθαμε σπίτι και τους το βγάλαμε το βίντεο και τους το έχω. Το έχω εδώ πέρα και 2 εβδομάδες. Τις κάθισα κάτω και λέω δέστε το. Και το βλέπουνε και μου κάνουνε... Γεια σου νύφη μου. Ποιος μπήκε? Το δικάκι μας. Βγήκε το δικάκι μας. Λοιπόν, αρχίζουν και το βλέπουνε το βίντεο και με κοιτάνε μια απορία, μου λέει τι. Και έχω κάτσει μπροστά εδώ πέρα σαν λέκτορας και τους λέω εσύ αυτό, εσύ εκείνο, εσύ έκανες λάθος εκεί, εσύ είχανε κάτσει και οι δύο. Εντάξει ρε μαμά, δεν θα το ξανακάνουμε. Εντάξει μαμά, δεν θα ξανάρθουμε για έρευνα ποτέ. Στα παιδιά μου
είμαι πιο strict. Δηλαδή, στους ανθρώπους που θα πάω να τους διδάξω το πώς να κάνουν έρευνες και να κάνουν και να ράνουν, είμαι πιο lenient, είμαι πιο ανοιχτή. Στα παιδιά μου είμαι σκύλα. Το ξέρουν πάρα πολύ καλά. Αν ήταν και τα 5 εδώ μέσα, τα λέγανε. Είναι. Σε ποιον άλλο, ναι. Όχι, αυτό λέω, μόνο στα παιδιά σου. Αυτό, απλά δεν μου βγήκε καλά. Είπες κάτι? Ναι, στρατοκρατάρχη. Λοιπόν, θα το ανεβάσω, παιδιά. Εντάξει, η Δανά είναι όλα τα λεφτά. Καλοκαίρι τώρα. Καλοκαίρι όλοι. Όχι, καλοκαίρι όλοι. Όταν ενταχθεί και ο Χρήστος, τότε έγινε. Καλά, εντάξει, δεν υπάρχει. Θα το βγάλω. Λοιπόν, καληνύχτα σας, φιλάκια σας πολλά. Πάμε να κλείσουμε. Ωραία, θα το βγάλω. Σταμάτα, μωρέ. Γκρίνια, σταμάτα, γκρίνια. Πάμε Σταμάτα, τώρα, μου κλείσουμε. ξυπάς τα εκεί. Θα σε βαράω, ωραία, θα σε βαράω. Ωραία. Ωραία, θα το βγάλω το επεισόδιο, παιδιά. Θα το βγάλω την Κυριακή το επεισόδιο των κοριτσιών. Και ο Θεός βοηθός. Ας βάλει ο Θεός το χεράκι του. Και όποιος άλλος εκεί Μην πέρα. το δείτε. Όχι, κρίμα μου, τα κοριτσάκια. Έχουν κάτσει τώρα και μου λένε «Μαμά, δεν θα το βγάλεις». Ζητάνε οι φίλοι μας να μας δούνε, δεν θα το βγάλεις. Θα το βγάλω. Θα το βγάλω, σκάστε. Θα το δω, άσε με να κάτσω να δω, μπας μπορούμε τίποτα να Αυτά. ψιλοσουλυπώσω. Με ποιον θύμωσες, Φίνιξ μου? Πόσους έχει, τίποτα, 51.800 κάτι ακόλουθους έχει αυτή. 51.800 ακόλουθους, ή Μάρτον. Γιατί βγάζεις τον κόσμο έξω? Γιατί αυτός έχει 0 ακόλουθους. Αυτούς πετάω, ρε. Αυτοί που είναι κάτω από κοσάρια. Γιατί μάλλον δεν είναι και κανονικά προφίλ. Μάλλον. Ρε Φίνιξ, με ποιον τσατίστηκες πάλι, παιδάκι μου? Τι έγινε? Εδώ, Φίνιξ μου, ποιος σε πείραξε, παιδί μου? Να μαζευτούμε να πάμε να τις φάμε. Ρε, Catnap, εγώ δεν σε ανέβασα. Πάρ' το έτσι όπως είσαι, άντε, γεια. Ναι, είναι για τα παιχνίδια μου, για τις βλακίες αυτές που βάλουν. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το έχουν υποχρεωτικό. Γιατί δεν κλείνει? Γιατί πήγε κι άλλος. Γι' αυτό. Ωραία. Με το Στέλιο τα έχει πάρει. Η Φίνιξ τα έχει πάρει μαζί σου, Στέλιο. Περκέ. Περκέ. Λοιπόν. Τι της έκανες στη Φίνιξ, Στέλιο? Επειδή λέω να κλείσουμε. Ναι. Έπρεπε να κλείσει και 20. Έχει πάει παρά 20. Τώρα για 20 λεπτά κάνεις έτσι. Δεν θες να ξέρεις τι ακούει ο κακόμοιρος ο αφεντικούλης μου όταν μου λέει έχουμε κι άλλο δρομολόγιο. Φοβάται να μου το πει. Μου λέει έχουμε κι άλλο. Του Βεράγκου λέει μόνο εγώ του κάνω πουλί. Είναι χρόνια αυτή η κολόνια. Έχει ξεκινήσει από το βορρά. Αυτό το πουλί έχει ξεκινήσει από το 2020. Όχι, 19. Όχι. 18. Το 18 πρέπει να ήταν. Νομίζω γιατί το 19 πήγαμε στο δεύτερο του σπίτι. Μπράβο. Και τα παιδιά ήταν στο πρώτο σπίτι. Έχει ξεκινήσει από το 18 και μας βρήκε στο βορρά αυτή εδώ, πάνω εκεί στη Σκωτία. Εκεί ήρθε και το είχα το κορίτσι μου. Πόσο, ένα μήνα μες στο σπίτι μέναμε μαζί. Κάτι τέτοιο, τόσο. Ένα μήνα. Αλλά, ενάμιση, κάτι εντάξει, τέτοιο. πολύ γέλιο. Το bullying το τρώει μόνο ο Βεράγκος. Μόνο ο Βεράγκος από τη Μαρία, δεν υπάρχει. Και όταν εγώ, το ξέρω ρε Φίνιξ μου, το ξέρω κοπελίτσα μου, πλάκα κάνουμε. Και όταν δεν με βρίσκει η κοπαλίδη στο τηλέφωνο, ο Βεράγκος την πληρώνει. Θα το βγάλω, αγάπες μου, θα το βγάλω. Ναι, μωρέ, όχι, θα το εντάξει. Το κάνουμε. Θα το βγάλω, να το κοιτάξω. Μπορεί να βγάλω κανένα δυο σημεία, απλά να μην γίνει και πολλή επανάληψη. Δεν πειράζει. Αυτό δηλαδή. Δεν μπορείς. Λοιπόν, αγάπες μου, τα λέμε αύριο. Μπα, τους κλείνεις! Στέλιο, θυμίσου, τελειώνουμε 4 και φεύγαμε 6 επειδή μίλαγες με τους παίκτες. Έχει δίκιο το παιδί. Έχει δίκιο. Κάντε ένα report αυτό να είναι. Κάντε ένα report. Όχι ρε, μην μου εξηγήσετε έτσι. Όχι, 6 φεύγαμε εμείς. Με τους παίκτες καθόμασταν και το κουβεντιάζαμε λίγο παραπάνω γιατί είχαν απορίες. Πολλές. Και τους είχα... Και ήταν και η αρχή, έπρεπε να το χτίσουμε. Δεν σταμάταγε, Άκη, εγώ το θυμάμαι. Τον τραβολογάγαμε να φύγουμε από το escape room, να πάμε σπίτια μας. Είχε κάτσει εκεί.
Δεν σου ξαναμιλάω, ρε. Ωχ, Παναγίτσα μου. Λοιπόν, Λοιπόν, από μένα πολλά φιλάκια. έχουμε και εμείς απορίες. Το ξέρω, ρε, εμείς θα μιλήσουμε στο τηλέφωνο, Φίνιξ μου. Λοιπόν, καλησπέρα. Τσιμάκο μου, μπαίνεις τώρα που φεύγουμε. Λοιπόν, φιλάκια σε όλους. Ευχαριστώ στο YouTube που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε σαν Κάθριν Σορίλος την άλλη Πέμπτη. Σαν Κάθριν Στέλιος το λέμε αύριο στο Oracle Whispers. Γι' αυτό μπήκες επειδή τελειώνουμε. Εντάξει, Τσιμάκο. Λοιπόν, την Παρασκευή, ναι, είπαμε την Παρασκευή, αύριο, Oracle Whispers. Ναι. Και στο YouTube και στο TikTok, κάθε Παρασκευή. Κάθε Πέμπτη, Κάθριν Σορίλος TikTok και στο YouTube, Κάθριν Σορίλος. Αυτά. Λοιπόν, αγάπες μου. Μουα! Τα λέμε αύριο. Φιλάκια, καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα. Καλή δουλίτσα αύριο. Αχ, δεν πατιέται. Το πάτησε. Εδώ και φιλάκια. Εδώ. Πάμε. Αν βρω το κουμπί,